Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, να δούμε τις σημαντικότερες εξελίξεις της ημέρας σε τίτλους. Φωτιά στο πολιτικό σκηνικό. Εξεταστική για το μνημόνιο από ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ στο στόχαστρο Παπανδρέου, Παπαδήμος, Σαμαράς και Βενιζέλος. Μαρτύριο της σταγόνας με τις διαπραγματεύσεις και τη λίστα των ελληνικών μεταρρυθμίσεων. Μέρκελ προς Αθήνα. Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Στο Βρόντο η συνένεση. Σφοδρή σύγκρουση Τσίπρα-Σαμαρά στη Βουλή για το μνημόνιο. Στο στούντιο του Sky ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Ροντέο η Βουλή, απίστευτη διάλογη της Κωνσταντοπούλου με Σαμαρά με Ημαράκη, στήριξη από Τσίπρα, σενάριο για πρόταση Μομφής. Δεύτερη εισαγγελική εντολή στην αστυνομία για εφαρμογή του νόμου στο υποκατάληψη Καποδιστριακό. Όχι στην επέμβαση, λένε οι αρχές. Και θρίλερ στην Κωνσταντινούπολη σε εξέλιξη διαπραγματεύσεων των αρχών με μέλη ακροαριστερής οργάνωσης που κρατά όμηρο εισαγγελέα. Νέες φωτιές κυρίες και κύριοι, στο πολιτικό σκηνικό βάζει η κατάθεση από ΣΥΡΙΖΑ και ανεξάρτητους Έλληνες πρότασης για σύσταση εξεταστικής επιτροπής για την υπαγωγή της χώρας στο μνημόνιο. Η πρόταση που θα συζητηθεί πιθανότατα τη Δευτέρα και χρειάζεται 120 υπογραφές θα αφορά στις περιόδους διακυβέρνησης του Γιώργου Παπανδρέου, του Λουκά Παπαδήμου και των κυρίων Σαμαρά και Βενιζέλου, αφήνοντας έξω την περίοδο Καραμανλή. Ήδη υπάρχουν έντονες αντιδράσεις από την αντιπολίτευση, θα τις δούμε αναλυτικά. Έχουμε συνδεθεί με τη Λίδα Μπόλα και τον Γιάννη Καντέλη. Πάμε προηγουμένως να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ. Που θέλει περισσότερη λιτότητα και λιγότερη. Μετά από μια σύντομη συνεδρίαση του Προεδρείου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, παρουσία του Αλέξη Τσίπρα, η κυβέρνηση προχώρησε σήμερα στην κατάθεση της πρότασης για σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής σχετικά με την υπαγωγή της χώρας στο μνημόνιο. Υλοποιούμε συνεπώς τη δέσμευσή μας και την κοινή κοινωνική απέτηση, χωρίς καμιά διάθεση ρεβανσισμού και ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής, προκειμένου να αναζητηθούν οι αιτίες και οι ευθύνες μιας πρωτοφανούς κρίσης που ισοπαίδωσε τη συντριπτική πλειοψηφία της κοινωνίας. Η Εξεταστική Επιτροπή θα διερευνήσει 4 διαφορετικές περιόδους, αυτές των 2 πρώτων δανειακών συμβάσεων από τον Απρίλιο του 2009 μέχρι και τον Νοέμβριο του 2011, το PSI που ολοκληρώθηκε το Μάιο του 2012, αλλά και όλη την περίοδο της διακυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας Πασόκ μέχρι τις εκλογές. Στο στόχαστρο μπαίνουν ουσιαστικά οι πρώην πρωθυπουργοί Παπανδρέου και Παπαδήμος, καθώς και η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Σε έντονο ύφος ήρθε η πρώτη αντίδραση από τη Νέα Δημοκρατία. Όσες εξεταστικές θέλουν. Τη Νέα Δημοκρατία δεν την αγγίζει καμία. Όμως, ακόμη και μικρά παιδιά καταλαβαίνουν την σκοπιμότητα της πρότασης αυτή τη στιγμή. Όταν η συγκυβέρνηση Τσίπρα Καμένου δεν μπορεί να προσφέρει άρτο, προσπαθεί να προσφέρει θέαμα. Άλλη μια εξεταστική λοιπόν στα γρήγορα για δημαγωγία και εσωτερική κατανάλωση. Παρελάσεις επωνύμων προς εξέταση ώστε να συζητάμε για το παρελθόν και να μην συζητάμε για το σήμερα. Την περιμένουμε με χαρά ως διαρκή επιτροπή για να εξετάσει και το τι κάνει τώρα η κυβέρνηση και το πώς θα πάμε δυστυχώς στο Μνημόνιο 3. Αλλά θα αρχίσουμε από τα αίτια της κρίσης και από την περίοδο 2004-2009, όχι από το 2010. Η συμφωνία ασυλίας που σύνυψε ο ΣΥΡΙΖΑ με μια πλευρά της ελληνικής δεξιάς δεν θα επιβιώσουν στη Βουλή. Αποστάσεις προτίμησε να κρατήσει ο Δημήτρης Παπαδημούλης σε σχόλιο του στο Twitter. Η Εξεταστική Επιτροπή να ψάξει όχι μόνο την υπογραφή των μνημονίων, αλλά και την ρίζα. Πώς φτάσαμε εκεί? Εξοπλισμοί 2004, πάρτι δαπανών. Η Εξεταστική για το Μνημόνιο είναι καλοδεχούμενη. Ο ΣΥΡΙΖΑ να μην ξεχάσει να συμπεριλάβει και την περίοδο Καραμαλή που μας οδήγησε στην κρίση. Η κατάθεση της πρότασης απαιτεί τη συλλογή 60 τουλάχιστον υπογραφών βουλευτών και για να συγκροτηθεί η Επιτροπή την απόλυτη πλειοψηφία επί των παρόντων βουλευτών της Ολομέλειας της Βουλής, όχι όμως κάτω από 120. Συνδεόμαστε πρώτα κυρίες και κύριοι με τη Λίδα Μπόλα που βρίσκεται στη Βουλή για να δούμε πώς κατέληξε. Καλησπέριζω και τον Πάπα Παπαδημητρίου που είναι μαζί μας. Για να δούμε, Λίδα, πώς κατέληξε σε αυτή την απόφαση τώρα η κυβέρνηση να προωθήσει αυτή την προεκλογική της εξαγγελία για σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής. Νομίζω, Σία, κυρίες και κύριοι, ότι δεν είναι τυχαίο ότι ο Πρωθυπουργός επέλεξε μόλις λίγες ώρες μετά τη θυελλώδη συνεδρίαση χθες στην Ολομέλεια της Βουλής να συγκαλέσει το Προεδρείο της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, ουσιαστικά να δώσει το πράσινο φως για την κατάθεση της πρότασης για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής που θα εξετάσει την υπαγωγή της χώρας στα μνημόνια αλλά και την εφαρμογή των πολιτικών
που απορρέουν από αυτά. Ακόμη μέχρι αυτή την ώρα δεν έχει κατατεθεί η πρόταση, πρέπει να πούμε. Επομένως, βασιζόμαστε στις πληροφορίες που έχουμε για το τι αυτή θα είναι περιλαμβάνει. Κοινή πρόταση με τους ανεξάρτητους. Θα είναι κοινή πρόταση με τους ανεξάρτητους Έλληνες, οι οποίοι στηρίζουν την σύσταση αυτής της Εξεταστικής Επιτροπής. Οι πληροφορίες λοιπόν αναφέρουν ότι στο μικροσκόπιο της Εξεταστικής θα βρεθούν 4 χρονικές περίοδοι. Από τον Οκτώβριο του 2009 μέχρι ουσιαστικά και τη λήξη της θητείας της κυβέρνησης Σαμαρά. Και γιατί επομένως, όχι πριν, Λίδα? Γιατί όχι πριν? Ήταν ερώτημα που έθεσα σε στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να σου πω. Η απάντηση που πήρα ήταν ότι αν θέλει κάποιος, το ΠΑΣΟΚ για παράδειγμα, μπορεί να καταθέσει εκείνο μια τέτοια πρόταση. Εμείς θεωρούμε, μου είπε, ότι πρέπει να εξετάσουμε από τη στιγμή που μπαίνει το μνημόνιο στο κάδρο. Αλλιώς θα μπορούσαμε να πάμε πολύ πίσω, ήταν η απάντηση που δόθηκε, και αυτό δεν θα είχε κανένα τέλος. Ο καθένας θα μπορούσε να θεωρεί την αρχή αυτής της κρίσης στο σημείο που θα το προσδιόριζε. Η συζήτηση επί της πρότασης θα γίνει τη Δευτέρα. Οι πληροφορίες λένε ότι την Μεγάλη Δευτέρα αναμένεται να γίνει συζήτηση πρότασης. Θα πρέπει να υπερψηφιστεί από την απόλυτη πλειοψηφία των παρόντων βουλευτών, που δεν θα μπορούν να είναι λιγότεροι από 120. Και το ενδιαφέρον, νομίζω, σε αυτή τη συνεδρίαση θα είναι, εκτός από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και των Ανεξάρτητων Ελλήνων, αν θα υπάρχουν και άλλοι που θα ταχθούν θετικά απέναντι σε αυτή την πρόταση της κυβέρνησης. Σίγουρα. Τώρα, Γιάννη, ήταν άμεση η αντίδραση της Νέας Δημοκρατίας. Βρίσκεσαι, να πούμε, στην Κηφισιά, σε ταβέρνα εκεί της περιοχής, όπου αυτή την ώρα ο κύριος Σαμαράς παραθέτει δείπνο στους νέους βουλευτές κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Φαντάζομαι είναι ένα από τα θέματα συζήτησης απόψε. Σαφώς είναι ένα από τα θέματα συζήτησης και γενικότερα στη Νέα Δημοκρατία, όπου θεωρούν ότι ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνηση συνεχίζουν μια τακτική που έχει σκοπό να συσπυρώσει το δικό τους κόμμα και να κρύψει τις ευθύνες που υπάρχουν στην παρούσα κυβέρνηση για το τρίτο μνημόνιο στο οποίο οδηγεί την χώρα, δυστυχώς, όπως λένε από την Νέα Δημοκρατία, και επισημαίνουν ότι παρέλειψαν να βάλουν μέσα σε αυτή την περίοδο των μνημονίου που εξετάζονται και την περίοδο αμέσως μετά τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου, διότι λένε ότι η κυβέρνηση του κύριου Τσίπρα έβαλε φαρδιά πλατιά την υπογραφή της στην παράταση του δεύτερου μνημονίου και, όπως έλεγα πριν, ότι δυστυχώς οδεύει, πηγαίνει τη χώρα σε ένα τρίτο μνημόνιο τον Ιούνιο. Στη Νέα Δημοκρατία λένε δεν έχουν τίποτα να φοβούνται από αυτή την κίνηση της κυβέρνησης, η οποία αποσκοπεί μόνο στο να προσφέρει θέαμα, καθώς δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα άλλο από τα όσα είχε εξαγγείλει προεκλογικά. Λίδα και Γιάννη, σας ευχαριστώ πολύ. Το ερώτημα λοιπόν τώρα, Μπάμπη, είναι τι μπορεί να αποκαλύψει αυτή η Εξεταστική Επιτροπή, το ότι θα βρει τις 120 ψήφους που είναι απαραίτητες ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΕΝΕΛ θεωρείται δεδομένο λόγω της κοινοβουλευτικής τους δύναμης, και αν μιλάμε για μια κίνηση ουσίας ή μιλάμε για μια κίνηση εντυπωσιασμού ή τακτικής. Σίγουρα δεν είναι κίνηση ουσίας. Θα πω πώς, κατά τη γνώμη μου, θα μπορούσε να είναι μια κίνηση ουσίας. Είχα μάλιστα προσφερθεί να συνεισφέρω με όσα γνωρίζω, διότι όλη αυτή την περίοδο δουλέψαμε πολύ για να καταλάβουμε τι γίνεται. Δυστυχώς πρόκειται για προήμιο πολιτικών διώξεων. Και είναι εξαιρετικά σαφές, διότι είναι έξω από την νοοτροπία της αριστεράς, η οποία, δόξα τω Θεώ, δεν έπαψε ποτέ να πιστεύει ότι πρέπει να ψάχνει την ιστορία. Πρέπει να ψάχνει λίγο πίσω για να καταλάβει το παρόν ή τα μεγάλα γεγονότα. Τι μας οδήγησε εκεί. Δηλαδή, λες ότι πολιτικές ευθύνες δεν υπάρχουν για την κατάσταση στην οποία έφτασε η χώρα? Βεβαίως υπάρχουν πολιτικές ευθύνες. Έχουν κριθεί επανειλημμένα από τους ανθρώπους, από εμάς όλους, από τους πολίτες. Και εκεί είναι οι πολιτικές ευθύνες. Εδώ η Επιτροπή αυτή καλείται να κάνει κάτι άλλο. Ή καλείται να φτιάξει ένα κατηγορητήριο, και τότε μιλάω για πολιτικές διώξεις και νομίζω ότι έχω δίκιο. Ή καλείται να διερευνήσει πώς ήρθαν τα πράγματα, τι έγινε, τι δεν κάναμε καλά, που η πολιτική και όλοι οι υπόλοιποι παράγοντες αυτής της χώρας δεν έπραξαν το καλύτερο στην καλύτερη στιγμή. Και αυτό μπορεί να το πράξει αναζητώντας ευθύνες από το 2009 και μετά? Προφανώς όχι. Προφανώς όχι. Άκουσα με χαρά να λέει τώρα η Λίδα Μπόλα ότι ενδεχομένως ο κύριος Τσίπρας θα γλιτώσει την υπόστασή του ως ηγέτη της αριστεράς. Έλεος. Προς Θεού.
Ας μην χάσουμε τα πάντα. Η σύμπραξή του με τον κύριο Καμένο έχει κάποια όρια. Μπορεί να είναι πολιτικό σκόπιμη, αλλά δεν μπορεί να δέχεται ότι και η ιδεολογία του κυρίου Καμένου θα γίνει κυρίαρχη ιδεολογία μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Μα και ο κύριος Τσίπρας, πολύ πριν συμβάλλει στην κυβέρνηση με τις δυνάμεις των ανεξαρτητών Ελλήνων, είχε προαναγγείλει αυτή την εξεταστική επιτροπή. Και είχα μείνει με την εντύπωση, και νομίζω όλοι είχαν μείνει με την εντύπωση, ότι θα είναι μια επιτροπή που θα προσπαθήσει να μας κάνει όλους σοφότερους. Για την αλήθεια ότι ο πολλής λαός, οι περισσότεροι από εμάς, δεν ήταν προετοιμασμένοι για αυτό που ήρθε. Δεν καταλάβαν γιατί από την παγκόσμια κρίση βρέθηκε παγιδευμένη σε αυτήν η Ελλάδα, τόσο απροετοίμαστη, με τόσα μεγάλα ελλείμματα, με δημοσιονομική πολιτική η οποία είχε αφήσει τεράστια κενά, με δανεικά τα οποία μας δημιούργησαν το τεράστιο πρόβλημα. Πώς θα πάμε μετά να πούμε τις ευθύνες που έχουν οι Ευρωπαίοι, τις ευθύνες που έχει η Γερμανία, η οποία επί τόσα χρόνια έκανε και κοίταζε αλλού, όταν όλοι δάνειζαν την Ελλάδα, ενώ θα έπρεπε να είναι πιο προσεκτικές οι τράπεζες και όσοι τη δανείζανε. Άρα, λες, μια τέτοια εξεταστική επιτροπή θα πρέπει να διερευνήσει και την πρώτερη του 2009 περίοδο. Εδώ, βεβαίως, βλέπουμε, σύμφωνα με το ρεπορτάζ μας, ότι αυτό που αντιτείνουν κυβερνητικά στελέχη είναι ότι. Και γιατί να το πάραμε από το 2004, ας πούμε, όπως υποστηρίζει το Πασόκ, θα έχουμε και τον κύριο Βενιζέλο, θα τον ρωτήσουμε γι' αυτό σε λίγο. Και όχι από πιο πριν. Το πιάσουμε από το 1974. Σωστό. Μία διεπιστημονική επιτροπή από σοβαρούς ανθρώπους θα απέφευγε και το πρόβλημα που θα έχουμε τώρα. Είναι προφανές ότι οι βουλευτές που θα συγκροτήσουν την επιτροπή θα πούν ξανά αυτά που είπαν στις προηγούμενες εκλογές ή αυτά που είχαν πει στις προ-προηγούμενες εκλογές. Τι άλλο μπορούν να πούνε οι βουλευτές? Άρα πρόκειται για μια κομματική φιέστα. Γι' αυτό φοβάμαι ότι πάμε για πολιτικές διώξεις. Η μετάβαση από τη μία κατάσταση σε μια άλλη κατάσταση δεν γίνεται με τρατατζούμ. Γίνεται υποδορίως και πρέπει να είμαστε όλοι πολύ προσεκτικοί. Θέλω να επαναλάβω ότι έχω εμπιστοσύνη στον κύριο Τσίπρα ότι θα το ξανασκεφτεί. Ότι δεν θα συμπεριφερθεί υπό το καθεστώς της χθεσινής κατάσταση που επικράτησε στη Βουλή. Εδώ χρειαζόμαστε συνεννόηση. Και την ζήτησε ο κύριος Τσίπρας. Δεν είναι δυνατόν να ζητήσει συνεννόηση και την ίδια στιγμή να βάζεις στον κρόταφο του πολιτικού το όπλο. Νομίζω ότι αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Αντιλαμβάνομαι την επιμονή ορισμένων. Δεν καταλαβαίνω δε καθόλου όλο αυτό το πράγμα που λέγεται ότι ο κύριος Καραμαλής είναι πίσω από αυτά. Ο κύριος Καραμαλής ποτέ δεν ήταν οπαδός πολιτικών διώξεων. Προς Θεού. Αντιλαμβάνομαι βεβαίως ότι υπάρχει κάποια ομάδα, κάποιοι άνθρωποι που θέλουν με κάποιο τρόπο να μας πείσουν για ορισμένα πράγματα. Υπάρχουν, δεν έχουμε καιρό να τα συζητήσουμε αυτά. Φοβάμαι τέλος, αν μου επιτρέπεις, ότι θα μας κάνει πολύ μεγάλο κακό εκεί που αυτή τη στιγμή η Ελλάδα ολοένα και περισσότερο αδυνατίζει. Στο εξωτερικό, στον διεθνή περίγυρο. Μια χώρα που σπαράσεται, μια χώρα που θέλει να κρεμάσει τους πολιτικούς που όλη αυτή την περίοδο πάσχισαν. Εγώ λέω όπως πασχίζει τώρα ο κύριος Τσίπρας, πάσχισαν και οι άλλοι. Ήρθε η ώρα επιτέλους να θάψουμε τα τσεκούρια. Μην τυχόν και σώσουμε τη χώρα. Μπάμπη, σε ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, μέσα σε αυτό το περιβάλλον, μέσα σε αυτό το κλίμα, οι διαπραγματεύσεις στις Βρυξέλλες διακόπησαν προσωρινά λόγω του Πάσχα των Καθολικών, χωρίς ακόμη ωστόσο οι δύο πλευρές να έχουν καταλήξει σε συμφωνία. Την πρόοδο των συζητήσεων θα αξιολογήσει αύριο μέσω τηλεδιάσκεψης στο Euro Working Group, χωρίς επίσης να είναι σαφές για την ώρα πότε θα συνέλθει το Eurogroup. Από το Βερολίνο, Μέρκελ και Ολάντ κάλεσαν την Αθήνα να επιταχύνει τις διαδικασίες προκειμένου να υπάρξει συμφωνία για την εκταμείευση χρημάτων με την Γερμανίδα καγκελάρια. Να βάζει μάλιστα ως χρονικό όριο τα τέλη Απριλίου. Από τη Βουλή, ο Αλέξης Τσίπρας έκανε λόγο για έντιμο συμβιβασμό και όχι ανεφόρον συνθηκολόγηση. Η διαπραγματευτική ατζέντα της κυβέρνησης, ωστόσο, όσο και το περιεχόμενο της λίστας μεταρρυθμίσεων, έγιναν αντικείμενο σφοδρής αντιπαράθεσης με την αντιπολίτευση. Χωρίς να καταλήξει σε συμφωνία και με τη διαπραγμάτευση του Eurogroup να είναι κυριολεκτικά στον αέρα, διέκοψε τελικά τις εργασίες του το Brussels Group. Με το Υπουργείο Οικονομικών να σημειώνει ότι το κλίμα ήταν μεν θετικό, τίποτα όμως δεν έχει οριστικοποιηθεί ακόμη. Ό,τι συζητήθηκε πάντως αναμένεται να αναλυθεί τεχνικά αύριο σε τηλεδιάσκεψη του Euro Working Group. Στο θέμα αναφέρθηκε η Άγγελα Μέρκελ μετά το κοινό Υπουργικό Συμβούλιο Γαλλίας-Γερμανίας, αποφεύγοντας πάντως να δεσμευθεί για το οτιδήποτε. Υπάρχει ακόμα δουλειά να γίνει με τους θεσμούς μετά τις αυριανές συνομιλίες. Οι μεταρρυθμίσεις που αναμένονται πρέπει να πάρουν την κατεύθυνση της υποχρέωσης. Δεν υπάρχει άλλη λύση για την Ελλάδα εκτός από τη συμμετοχή στην ευρωπαϊκή ζωή. Δεν θα ορίσω συγκεκριμένες ημερομηνίες, το πρόγραμμα τρέχει μέχρι το τέλος του Απριλίου. Όσο το συντομότερο η Ελλάδα απαντήσει, τόσο γρηγορότερα θα μπορούμε να βοηθήσουμε. Η δουλειά συνεχίζεται. Στη Βουλή, Τσίπρας και Σαμαρά συγκρούστηκαν σκληρά για το μείγμα των μέτρων που θα κληθεί να υιοθετήσει η Αθήνα. Δεν πρόκειται εμείς να συμφωνήσουμε σε περικοπές μισθών και συντάξεων. Δεν πρόκειται εμείς να συμφωνήσουμε
στην υλοποίηση κανενός ηφαισιακού μέτρου. Και αυτή είναι η τελευταία μας λέξη. Και είναι λέξη που υπόδεινεται καθαρά, ξάστερα, μέσα στο Εθνικό Κοινοβούλιο, μπροστά στον ελληνικό λαό. Να την κόψουμε την πλάκα επιτέλους. Δεν μας φέρνετε επιτέλους τα μέτρα τα οποία έχετε να μας πείτε να τα κρίνουμε και έτσι. Όλα τα άλλα είναι για κουβέντες. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου προέβλεψε μεν λύση στα τέλη Απριλίου, τότε δηλαδή που τελειώνει η παράταση του ελληνικού προγράμματος, επέμεινε όμως ότι απαιτείται η Ελλάδα να ξεκαθαρίσει τη θέση της στο θέμα των μεταρρυθμίσεων. Η διαδικασία αξιολόγησης αυτού του σχεδίου είναι ιδιαίτερα πολύπλοκη και δεν προβλέπω καμία πρόοδο πριν το Πάσχα. Σήμερα η κατάσταση στην Ελλάδα είναι υπό έλεγχο. Δεν είναι όμως ο ρόλος μου να κάνω υποθέσεις για την ύπαρξη ενός πλάνου Β, καθώς αυτή τη στιγμή επικεντρωνόμαστε στο πλάνο Α. Η μεγαλύτερη ανάγκη σήμερα είναι να ξεκαθαρίσει τα πράγματα η ελληνική πλευρά γύρω από τις οικονομικές και πολιτικές προθέσεις της κυβέρνησης. Και πιστεύω ότι θα υπάρξει μια συμφωνία στο τέλος Απριλίου. Χειρότερη εικόνα ως προς το χρονοδιάγραμμα των συζητήσεων δίνει η Goldman Sachs, η οποία σε ανάλυση της προβάλλει απόψεις τελεχών που δεν κατονομάζει των τεσσάρων συστημικών τραπεζών. Με όσους μιλήσαμε, αναμένουν πως οι συζητήσεις θα συνεχιστούν μέχρι το καλοκαίρι. Όσον αφορά το χρονοδιάγραμμα, το μπαλάκι είναι στο γήπεδο των ελληνικών αρχών που πρέπει να προχωρήσουν στην ολοκλήρωση της πλήρους και αξιόπιστης λίστας μέτρων που δεσμεύτηκαν να παρουσιάσουν. Η κυβέρνηση επιμένει ότι δεν έχει υπογράψει κανένα νέο μνημόνιο, ζητώντας μάλιστα στήριξη από την αντιπολίτευση στην διαπραγμάτευση με τους εταίρους. Είναι αλήθεια ότι επιδιώκουμε έναν έντιμο συμβιβασμό με τους εταίρους μας. Αλλά αν εφόρον συνθηκολόγηση, μην περιμένετε από εμάς. Το επαναλαμβάνω, έχετε σχεδόν αποδεχτεί τα πάντα από εκείνο το email. Και την ανάγκη να κλείσει τελευταία αξιολόγηση και τις αλλαγές στο ΦΠΑ. Και μάλιστα έχετε αποδεχθεί πολύ περισσότερα στο ΦΠΑ από ότι το email Χαρδούβελη. Και φυσικά αποδεχτήκατε την υποχρέωση να μην κάνετε μονομερείς ενέργειες και να βρείτε δημοσιονομικά ισοδύναμα. Δεν συζητάμε νέο μνημόνιο. Αυτή είναι επίσης μια σταθερή κόκκινη γραμμή. Σας καλούμε να την υιοθετήσετε ως εθνική κόκκινη γραμμή. Και ενώ το Υπουργείο Οικονομικών επιβεβαιώνει ότι η δόση των 450 εκατομμυρίων προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα καταβληθεί στις 9 Απριλίου, επιμένει ταυτόχρονα ότι η τηλεδιάσκεψη του Euro Working Group θα είναι επιτυχημένη και θα βάλει στις σωστές βάσεις τη συνεδρίαση του Euro Group όποτε αυτή γίνει. Δεν θα κολλήσει η αργή σου. Βλέπετε συμφωνία αύριο δηλαδή. Τη βλέπω τη συμφωνία. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουνε. Όσον αφορά πάντως τον έμφυα, το αλαλούμ συνεχίστηκε και σήμερα με τον Γαβριήλ Σακελαρίδη να υποστηρίζει ότι ο φόρος θα αλλάξει όνομα. Διαφαίνεται όμως ότι θα διατηρηθεί η εισπρακτική αποτελεσματικότητά του. Πρόκειται για έναν από τους πλέον άδικους φόρους που έχουν μπει στην ελληνική κοινωνία και στην ουσία έχει τσακίσει τη μεσαία τάξη. Και αυτό το οποίο προτίθεται να κάνει η κυβέρνηση και γι' αυτό ακριβώς εργάζονται και οι τεχνικές ομάδες του Υπουργείου Οικονομικών είναι η επεξεργασία ενός άλλου φόρου μεγάλης ακίνητης περιουσίας, ο οποίος θα αντικαταστήσει τον ένφια. Ένφια, το 2015 η κυβέρνηση δεν έχει σκοπό να εισπράξει. Συνδεόμαστε τώρα, κυρίες και κύριοι, με τον Αντώνη Ατζολέτο στο Μέγαρο Μαξίμου και την Ελένη Βαρβιτσιώτη στις Βρυξέλλες. Αντώνη, πριν από λίγο ολοκληρώθηκε μία ακόμη σύσκεψη του Οικονομικού Επιτελείου εκεί υπό τον Πρωθυπουργό. Τι πληροφορίες λοιπόν δίνει η κυβέρνηση για το σημείο στο οποίο βρίσκονται οι διαπραγματεύσεις, αλλά και πώς πηγαίνουμε στο αυριανό Euro Working Group? Αντικείμενο, όπως καταλαβαίνεις, η αυριανή τηλεδιάσκεψη. Οι πληροφορίες λένε πως ο Πρωθυπουργός σήμερα ζήτησε επίσπευση της διαδικασίας αποστολής των στοιχείων, είτε ακόμα και σε περιπτώσεις που δεν έχουν σταλεί, είτε και σε περιπτώσεις που τα στοιχεία δεν ήταν επαρκή, με την ελληνική πλευρά να θέλει να είναι εντάξει, προκειμένου να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Οι πληροφορίες αναφέρουν πως το Μέγαρο Μαξίμου τονίζει ότι το τριήμερο που πέρασε υπήρχαν πάρα πολλά που έγιναν, γεφυρώθηκαν αποστάσεις. Βεβαίως παραδέχονται ότι υπάρχουν διαφωνίες, οι οποίες πιστεύουν πως θα μπορούν να βρεθούν λύσεις. Βεβαίως εδώ έρχονται κυβερνητικά στελέχη και λένε πως σε μια διαπραγμάτευση πρέπει να γίνονται υποχωρήσεις. Θα γίνουν υποχωρήσεις, όμως η ελληνική πλευρά έχει τις δικές της κόκκινες γραμμές. Οι οποίες ποιες Εντάξει, είναι. Να σου πω πως τα πέντε βασικά όχι της ελληνικής κυβέρνησης είναι για την αύξηση του ΦΠΑ σε φάρμακα, τρόφιμα και τουρισμό, για τα εργασιακά όχι σε περικοπές μισθών και συντάξεων, όχι σε ομαδικές απολύσεις, και για τα ασφαλιστικά όχι στην αύξηση των ορίων ηλικίας και όχι στη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος για επικουρικές συντάξεις και εφάπαξ. Όσον αφορά τα ναι της ελληνικής κυβέρνησης, τα οποία δεν διαπραγματεύεται, είναι οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας που θα έρθουν στη Βουλή, η αποκατάσταση του κατώτατου μισθού, ναι στην αντικατάσταση του έμφυα
και όσον αφορά τις ιδιωτικοποίησεις λένε ναι, αλλά μιλούν για κοινοπαξίες με έλεγχο του δημοσίου. Mm-hmm. Να σου πω τέλος μόνο ότι η ελληνική πλευρά ευελπιστεί μέσα από την συνεδρίαση που θα γίνει αύριο το Eurogroup να πραγματοποιηθεί όντως μέσα στην ερχόμενη εβδομάδα. Μάλιστα. Τώρα, Ελένη, να δούμε τι περιμένουν οι Βρυξέλλες από την αυριανή τηλεδιάσκεψη του Euro Working Group και αν είναι κανείς εκεί σε θέση να προσδιορίσει στο περίπου έστω πότε θα ολοκληρωθούν οι συζητήσεις. Κοίταξε, εσύ, εδώ πέρα είναι πολύ χαμηλές προσδοκίες. Δεν θεωρούν, το έχουν πει και από το Σάββατο, δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια απόφαση στο Euro Working Group το αυριανό. Απλά θα γίνει μέσω τηλεδιάσκεψης, 3 η ώρα αύριο το μεσημέρι, και απλά θα γίνει μια ενημέρωση για το πώς πάνε συνομιλίες και στις Βρυξέλλες και στην Αθήνα. Τίποτα παραπάνω. Τώρα, για το κατά πόσο προχωράμε σε κάποιο Eurogroup, νομίζω ότι επειδή δεν έγινε ιδιαίτερη πρόοδος τις τελευταίες μέρες, μας περιγράφανε τις συνομιλίες ότι απλά γρατζουνίσαμε την επιφάνεια των θεμάτων, δεν έχουμε μπει καθόλου σε βάθος. Μας έλεγε Ευρωπαίος Αξιωματούχος ότι αν συνεχίσουμε αυτό το ρυθμό, τότε είναι αμφίβολο αν θα υπάρχει και κάποια απόφαση ακόμα και στο τέλος του Απριλίου. Οπότε, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι αυτή τη στιγμή το μπαλάκι είναι στην πλευρά των Ελλήνων. Προχωρήστε γρήγορα. Αυτό ήταν το μήνυμα που πήραν οι Έλληνες από τις Βρυξέλλες, από το Brussels Group, και νομίζω το καταλάβαν και το ακούσαμε τώρα και με τη δήλωση από το Μαξίμου ότι δώστε τα στοιχεία, προχωρήστε με τα τεχνικά κλιμάκια και όσο πιο πολύ προχωρήσετε με αυτό το θέμα, τόσο πιο γρήγορα μπορεί να έρθει και μια να συγκληθεί και το Eurogroup. Γιατί στο Eurogroup δεν μπορούμε να πάμε χωρίς στοιχεία και τεκμηριωμένα. Για την κατάσταση στα κρατικά ταμεία, για τη ρευστότητα της ελληνικής οικονομίας, τι λένε εκεί, Ελένη? Κοίταξε, Σία, εδώ πέρα υπάρχει μία αβεβαιότητα. Από τη μία, έχουν νιώσει ότι και το Φεβρουάριο και το Μάρτιο έλεγε η ελληνική πλευρά ότι δεν υπάρχει ρευστότητα και τελειώνει η ρευστότητα και ότι είμαστε σε πολύ κρίσιμο σημείο. Οπότε θεωρούν οι μερικοί αξιωματούχοι που έχουμε μιλήσει μαζί τους ότι μπορεί να είναι ακόμα και μπλόφα ελληνική, ότι μέσα Απριλίου τελειώνουν τα χρήματα. Και από την άλλη, δεν γνωρίζουν και ακριβώς ποια είναι η κατάσταση, ακριβώς επειδή δεν έχει γίνει η πρόοδος των τεχνικών κλιμακίων στην Αθήνα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, Αντώνη και Ελένη. Κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα στις θυελλώδεις αντιδράσεις που προκάλεσαν για μία ακόμη φορά οι παρεμβάσεις κατά τη χθεσινή συζήτηση στη Βουλή της Προέδρου του Σώματος, Ζωής Κωνσταντοπούλου. Πάμε να δούμε στο ρεπορτάζ του Γιάννη Καντέλη την αντιπαράθεση που είχε χθες η κυρία Κωνσταντοπούλου, πρωτίστως με τον Αντώνη Σαμαρά και δευτερευόντως με τον Ευάγγελο Βενιζέλο, αλλά και τις αντιδράσεις που είχαμε σήμερα με πολλούς γαλάζιους βουλευτές να μιλούν ανοιχτά για το ενδεχόμενο κατάθεσης πρότασης μομφής. 12 και 4 μετά τα μεσάνυχτα. Η συζήτηση για την διαπραγμάτευση της κυβέρνησης με τους εταίρους είναι σε εξέλιξη μέχρι τη στιγμή που η Ζωή Κωνσταντοπούλου κλέβει ξανά την παράσταση και γίνεται η πρωταγωνίστρια της βραδιάς. Η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας αποχωρεί ύστερα από την έντονη αντιπαράθεση του Αντώνη Σαμαρά με την πρόεδρο της Βουλής. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Κατρούγκαλο επί προσωπικού για να τοποθετηθεί. Γεωργιάδη, αναστατωθήκατε μάλλον από τις αναφορές του Πρωθυπουργού στη λίστα Λαγκάρντ. Ελάτε κύριε Κατρούγκαλε. Δεν σας επιτρέπω. Και είναι η τελευταία φορά. Εγώ ξέρω. Το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος και μην απευθύνεστε στο Προεδρείο απειλητικά. Καθίστε κάτω, το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος και εν συνεχεία θα σας δώσω το λόγο. Τον λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος. Καθίστε κάτω, κύριε Σαμαρά, θα έχετε το λόγο μετά. Το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος. Καθίστε κάτω και μην απειλείτε το Προεδρείο. Ο κύριος Κατρούγκαλος. Βλέπω για συνενετική διάθεση καλά τα πάτε πάντως. Ελάτε κύριε Κατρούγκαλε. Καταρχάς, το αυτό που σας λέω εγώ που απευθύνετε δεν ξέρω πού, να το απευθύνετε εκτός αυτής της αιθούσης. Είχε προηγηθεί ένα ακόμα επεισόδιο μεταξύ του Αντώνη Σαμαρά και της Ζωής Κωνσταντοπούλου με αφορμή την απάντηση του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας στον Πρωθυπουργό για τις κατηγορίες προς τον σύμβουλο του κυρίου Σαμαρά, Σταύρο Παπασταύρου. Μιλήσατε για δικό μου στεργάτη, ναι. Εγώ επειδή είμαι της ευθείας της αντρικής σχολής, θα σας πω ευθέως. Σας αρέσει τεθλασμένη? Σας αρέσει να εννοείτε και να μην το λέτε? Θέλω
θέλω να πω ότι σε αυτή την αίθουσα διατυπώσεις ρατσιστικές και σεξιστικές δεν θα ξανακουστούν. Ανοίξτε το μικρόφωνο στον κύριο Σαμαρά που αισθάνεται ότι λογοκρίνεται μετά από 27 λεπτά. Λογοκρισία δεν θα δεχτώ, κυρία Πρόεδρε. Και δεν δέχομαι. Από το 1977 είμαι σε αυτά τα έδρανα. Αυτή τη συμπεριφορά δεν την έχω δει ποτέ. Από όλους τους πρόεδρους που έχουν περάσει. Και μέχρι τώρα δεν έχω μιλήσει. Αλλά προσέξτε, λογοκρισία σε βάρος αυτής της παράταξης που έχει δώσει τα πάντα για τη δημοκρατία, που έχει δώσει τα πάντα για το ήθος αυτού του κοινοβουλίου, δεν δεχόμαστε. Τελειωμένα. Δεν δεχόμαστε. Και ό,τι εννοώ, το εννοώ. Η πρόεδρος της Βουλής δυναμίτησε, κυριολεκτικά δυναμίτησε τη συζήτηση, παρουσία ενός αμήχανου και αμίλητου πρωθυπουργού. Ενημερώνομαι ότι ο κύριος Σαμαράς προέβη σε κάποιες δηλώσεις εκτός της Βουλής. Καλό θα ήταν τις δηλώσεις να τις κάνουμε εντός της Βουλής για να τις ακούμε όλοι και να μπορούμε να απαντούμε. Ζούμε δύσκολες στιγμές όπου ο διάλογος είναι αντικειμενικά δύσκολος και η πρόεδρος αντί να συμβάλλει να διεξάγεται τον εμποδίζει. Δεν υπάρχει χειρότερο είδος από μια ανασφαλή γυναίκα. Μόνο μια ανασφαλής γυναίκα θα ενοχλούνταν από ένα τέτοιο σχόλιο. Η κυρία Κωνσταντοπούλου είναι 100% ανασφαλής. Ο πρωθυπουργός στην τριτολογία του στήριξε τη ζωή Κωνσταντοπούλου, δηλώνοντας την πικρία του για τον αποπροσανατολισμό της συζήτησης, τον οποίο όμως απέδωσε στη Νέα Δημοκρατία. Θέλω να εκφράσω τη λύπη μου για το γεγονός ότι πριν από λίγο η αξιωματική αντιπολίτευση, ίσως ελλείψη επιχειρημάτων, προτίμησε να εξασκηθεί σε μια διαδικαστική γυμναστική, σε μια γυμναστική επί της διαδικασίας και μάλιστα ένα δίκο. Αποστάζει με διπλωματικό τρόπο, φρόντισε να τηρήσει ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και πρώτος αντιπρόεδρος της Βουλής, Αλέξη Μητρόπουλος. Θα αποκτήσουμε το τέμπο και λειτουργικότεροι θα γίνουμε και ουσιαστικότεροι θα γίνουμε. Εντάξει, όλοι έχουμε μια απειρία, θα έλεγα. Καταβάλλεται προσπάθεια από το Προεδρείο, γίνονται υπερβολές και από τις δύο πλευρές, υπάρχει και μια υπερβολή και από κάποιες ομάδες, υπάρχει και ένας σχολαστικισμός και βέβαια και από το Προεδρείο. Συνένεση με εκβιασμούς, καταγγελίες και ιεροεξεταστές, Βουλή θηριοτροφείο, άλλη μια μέρα χαμένη στην πόλωση. Ας τολμήσουμε έστω και τώρα. Η στάση της Προέδρου της Βουλής προκάλεσε αντιδράσεις και από τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Τη συμπεριφορά της κυρίας Κωνσταντοπούλου σχολίασε ο Σταύρος Θεοδωράκης, ενώ αντιπαράθεση υπήρξε και με τον Ευάγγελο Βενιζέλο. Για άλλη μια φορά, η Πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων είναι κατώτερη των περιστάσεων. Αντιλαμβάνομαι ότι ο κύριος Τσίπρας έχει πάρα πολλά στο κεφάλι του, τον συμπονώ, αλλά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το τελειώσει αυτό. Δεν μπορούμε δηλαδή να ερχόμαστε εδώ να συζητήσουμε και η διαδικασία να διαλύεται κάθε φορά από κάποια υπερβολή της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Το ζήτημα των γερμανικών αποζημιώσεων σας το εξήγησα στη συζήτηση. Κύριε Βενιζέλο, πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Να είστε ευπρεπείς. Ναι, πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Αυτό που κάνετε με τον βόμβο είναι σπεδαριώδες. Είναι μια πεδαριώδης αντίδραση. Θέλετε να μας πείτε πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Λοιπόν. Καλώς. Μπορείτε να το αφήσετε να χτυπάει, δεν με ενοχλεί. Απλώς δεν σέβεστε το ρόλο σας. Βέβαια, η κυρία Κωνσταντοπούλου βρήκε έναν απρόσμενο σύμμαχο στο πρόσωπο του Άρτη αποφυλακιστέτος Νίκου Μιχαλολιάκου. Διάβασα το 142α, το οποίο προβλέπει να παίρνουν το λόγο και υπουργοί και κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι. Συγκεκριμένα, το βιβλιαράκι είναι στη διάθεση του καθενός και το λέει σαφέστατα. Στη Νέα Δημοκρατία δεν αποκλείουν την κατάθεση πρόταση Μομφής στο πρόσωπο της Προέδρου της Βουλής. Στέλνω και ένα μήνυμα στην κυρία Πρόεδρος, η οποία είχε την τιμή, δεν την έχει, να πάρει 265 ψήφους, αν δεν απατώμε. Ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, το παρασυστήριξαμε και το ποτάμι. Λοιπόν, αυτό για το θεσμό, όχι την ίδια. Κάνει ό,τι είναι δυνατόν. Και θα το βρει μπροστά της, δεν θα είναι Πασχαλινό, θα είναι μέρα του Πάσχα, πρόταση Μομφής. Σε συνεδριάσεις σαν την απόψηνή αναρωτιέμαι ποιος φωστήρας εισηγήθηκε στη Νέα Δημοκρατία την υπερψήφιση της Κωνσταντοπούλου ως Πρόεδρο της Βουλής.
Να καλωσορίσω στο σημείο αυτό, στο στούντιο του Sky, τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο. Καλησπέρα σας, κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Μιας που σας υποδεχθήκαμε αμέσως μετά το βίντεο το συγκεκριμένο, θα ήθελα να ρωτήσω την άποψή σας για την παρουσία μέχρι τώρα της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Βλέπουμε ότι προκαλεί πολλές εντάσεις, εκνευριστήκατε κι εσείς χθες. Και να σας ρωτήσω αν και εσείς, όπως είδαμε κάποια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας να λένε σήμερα στο ρεπορτάζ, σκέφτεστε να καταθέσετε πρόταση μομφής. Κοιτάξτε, δεν θα ήθελα να κάνω σχόλια που αφορούν την εσωτερική λειτουργία της Βουλής εκτός Βουλής. Αλλά βεβαίως ο κορυφαίος θεσμός του δημοκρατικού πολιτεύματος είναι η Βουλή. Οι πολίτες στα μέσα ενημέρωσης δικαιούνται να ασχολούνται με τη Βουλή. Δεν θα πω τίποτα άλλο από αυτό που έχω πει παρουσία της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί συνιστά μία πρόσθετη θεσμική επιβάρυνση. Δεν διευκολύνει τη λειτουργία της Βουλής. Θα αποσύρετε την εμπιστοσύνη σας, γιατί εσείς την κυρία Κωνσταντοπούλου την ψηφίσατε, τη στηρίξατε. Την ψηφίσαμε γιατί. Την ψηφίσαμε γιατί γνωρίζαμε τους Ιωνούς. Ξέραμε τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Ξέραμε πώς αντιδρά από την προηγούμενη Βουλή. Η θετική ψήφος είχε την μία της υπόμνησης ότι τώρα αλλάζει ρόλο. Ότι τώρα δεν είναι ένας μαχητικός βουλευτής της αντιπολίτευσης. Άρα θεωρείτε ότι κάνετε αλλά λάθος. Είναι ο εγγυητής της λειτουργίας του Κοινοβουλίου, ένας ουδέτερος αμερόληπτος πρόεδρος στο ύψος της έδρας του. Δεν κάναμε λάθος. Η υπόμνηση χρειαζόταν. Απλώς δεν λαμβάνεται υπόψη. Άρα το να έχουμε τόσα προβλήματα ως χώρα και να έχουμε επιπλέον μια επιβάρυνση της ατμόσφαιρας χωρίς λόγο δεν βοηθάει κανέναν, ούτε την κυβέρνηση. Πιστεύω ότι αυτό είναι βλαπτικό πρωτίστως για τον κύριο Τσίπρα και την κυβέρνησή του. Ο πρόεδρος της Βουλής είναι για να διευκολύνει την δημιουργία συνενέσεων. Είναι για να απαλύνει τις εντάσεις. Είναι για να προστατεύει την αντιπολίτευση. Δεδομένου ότι αυτό δεν φαίνεται κατά την άποψή σας να το κάνει η κυρία Κωνσταντοπούλου, σημαίνει ότι θα αποσύρετε την εμπιστοσύνη σας. Τι εμπιστοσύνη, να σας πω κάτι, το να κάνουμε πρόταση μομφής, ναι, δηλαδή. Αυτό. Θα την απορρίψει την πρόταση μομφής η κοινοβουλευτική πλειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ. Οπότε και δεν ανέβη. Έχει νόημα, λέτε. Έχει νόημα τι να πούμε, ότι η κυρία Κωνσταντοπούλου δεν έχει ακόμη αφομοιώσει το ρόλο της. Δεν τον έχει. Της εύχομαι να καταλάβει τη μεγάλη ευκαιρία που της έχει δοθεί. Είναι μια νέα σε ηλικία γυναίκα με πολλά προσόντα. Έχει την ικανότητα την διανοητική να αντιληφθεί τι συμβαίνει, αλλά χρειάζεται και μία άσκηση συναισθηματική και χαρακτηριολογική. Οι πρόεδροι των κοινοβουλίων είναι συνήθως όριμοι πολιτικοί, οι οποίοι έχουν διανύσει μία διαδρομή και οι οποίοι ξέρουν να έρονται υπεράνω των εντάσεων. Αυτός είναι ο ρόλος τους. Και γι' αυτό έχει σημασία να μελετάμε και την ιστορία και τα συγκριτικά δεδομένα. Λοιπόν, ας μείνουμε σε αυτά και να έρθουμε τώρα στην ουσία της χθεσινής συζήτησης, κύριε πρόεδρε. Υπόθηκαν πολλά χθες και εσείς είπατε πολλά. Κράτησατε εξής. Χαρακτήρισατε αυτή την πρωτοβουλία, την κοινοβουλευτική πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού, ως ένα ρηχό επικοινωνιακό παιχνίδι εσωτερικής κατανάλωσης. Στο κάλεσμα που σας απίθυνε για στήριξη της διαπραγματευτικής προσπάθειας της κυβέρνησης, είπατε: δεν στηρίζουμε τον τυχοδιοκτισμό, την αλαζονία, την ανευθυνότητα. Τελικώς δεν καταλάβαμε. Θα στηρίξετε ή δεν θα στηρίξετε τον κύριο Τσίπρα? Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα είναι γιατί το έκανε αυτό ο κύριος Τσίπρας. Γιατί ενώ διεξάγεται μια διαπραγμάτευση σε τεχνικό επίπεδο για το δημοσιονομικό πλαίσιο, για το χρηματοδοτικό κενό, για τον κατάλογο των αναγκαίων μεταρρυθμίσεων και για την απόδοσή του στην δημοσιονομική και γενικότερα την οικονομική και αναπτυξιακή, συγκαλεί μια συνεδρίαση της Βουλής για να μας ενημερώσει επί των προτάσεων της ελληνικής κυβέρνησης, δεν μας ενημέρωσε για τίποτα. Δεν βγήκαμε σοφότεροι ούτε εμείς, ούτε ο ελληνικός λαός. Θα μπορούσαμε να στηρίξουμε μια συγκεκριμένη πρόταση, αν αυτή ανακοινωνόταν προς την Βουλή. Δεν έγινε αυτό. Δεν φωνάζεις τη Βουλή προκειμένου να επιτεθεί στην αντιπολίτευση, να την απαξιώσεις για να ζητήσεις συνένεση. Αυτό σημαίνει τι, ότι επιφυλάσσεστε να μάθετε τις λεπτομέρειες του σχεδίου καθόλου, και να τοποθετηθείτε? Καθόλου. Εμείς παρόλα αυτά, προπολού από την πρώτη στιγμή, από τις 27 Ιανουαρίου, έχουμε δώσει με πολύ μεγάλη γενναιοδορία τη στήριξή μας. Έχω απευθύνει επιστολή σε όλους τους πρωθυπουργούς και ηγέτες που προέρχονται από το Σοσιαλιστικό Κόμμα, από το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα, να στηρίξουν την ελληνική κυβέρνηση. Έχουμε ψηφίσει το νομοσχέδιο το προνοιακό, διότι ούτως ή άλλως είναι ένα μικρό μέρος του ολοκληρωμένου σχεδίου που εμείς είχαμε για το εγγυημένο κοινωνικό εισόδημα. Ψηφίσαμε το νομοσχέδιο για τις 100 δόσεις, παρότι ίσχυε ρύθμιση για τις 100 δόσεις που υπονομεύθηκε από την δημαγωγία του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θα ψηφίσουμε την πράξη νομοθετικού περιεχομένου που χαρίζει
φορολογικά πρόστιμα σε περιπτώσεις λαθρεμπορίας ή οργανωμένης φοροδιαφυγής. Συγγνώμη, μπορείτε να μας δώσετε περισσότερο γι' αυτό, γιατί είδα λίγο πριν το δελτίο ότι καταθέσετε μία ερώτηση. Τι ακριβώς εννοείται, πού χαρίζει δηλαδή. Αν έχετε την καλοσύνη να το κρατήσουμε λίγο αυτό για να σας πω λίγο το πλαίσιο. Ωραία, ολοκληρώστε, αλλά να επανέλθουμε. Γιατί υπάρχουν κάποιες σοβαρές υπόθεσεις. Διότι εδώ εμείς έχουμε στηρίξει μία κυβέρνηση η οποία μέχρι τις εκλογές μας κατηγορούσε ως δοσύλλογους, ως προδότες. Εάν εμείς είχαμε στοιχειώδη στήριξη από την αντιπολίτευση, θα είχαμε ολοκληρώσει την διαπραγμάτευση επί την βάση των δικών μας κόκκινων γραμμών και θα είχαμε πάει στις εκλογές και στην διαδικασία εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας υπό πολύ διαφορετικές συνθήκες. Ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, πολλοί αμφισβητούν αυτό που λέτε, ότι δηλαδή κάνετε μια ειλικρινή προσπάθεια στήριξης, διότι λένε πολύ απλά ότι το λογικό είναι να εύχεστε αυτή η κυβέρνηση να αποτύχει προκειμένου να δικαιωθείτε πολιτικά. Δεν κυρία σας πιστεύω Κουσιώνη, ότι θα στηρίζετε. Τι θα πει πολιτική δικαίωση? Διότι αν πολιτική δικαίωση είναι να έχεις υψηλά εκλογικά ποσοστά και να κάνεις μια σταδιοδρομία πολιτική, αυτό εμείς και προσωπικά θα με επιτρέψετε να πω μιλώντας, το έχουμε θυσιάσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τα τελευταία 6 χρόνια δεν θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε μια επικοινωνιακή πολιτική? Δεν θα μπορούσαμε να οδηγούμε τη χώρα κάθε φορά στο απροχώρητο? Να αφήνουμε τη χώρα επί ξηρού ακμής, έναν πόντο πριν τον γκρεμό, προκειμένου να δημιουργούμε την επικοινωνιακή αίσθηση μιας σκληρής διαπραγμάτευσης? Θέλετε, να καλλιεργούμε λοιπόν, να έναν αντιευρωπαϊσμό, έναν αντιγερμανισμό, να καλλιεργούμε έναν στήρο εθνικισμό και να λέμε «Α, μας χτυπάνε από παντού, ελάτε να συσπηρωθούμε για να κάνουμε αυτά που ούτως ή άλλως τα κάναμε». Άρα εμείς έχουμε πληρώσει το κόστος χάριν του τόπου για να αποφευθεί καταστροφή, για να ανασυγκροτηθεί η χώρα. Εμάς η χαρά μας και η δικαίωσή μας είναι να πετύχει η πολιτική αυτή. Αν ο κύριος Τσίπρας θέλει να προσχωρήσει στην πολιτική μας, αν θέλει να κάνει τη στροφή, αυτό ας το πει και ας το κάνει, αλλά να το κάνει σωστά, ολοκληρωμένα, έγκαιρα, με αποτέλεσμα. Αν από την άλλη μεριά θεωρεί ότι έχει εντολή να προχωρήσει σε μια μετοπική ρήξη και να οδηγήσει τη χώρα εκτός ευρωζώνης, ας το πει. Ας μην το κάνει, τον παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί θα είναι καταστροφικό, το κόστος θα είναι τεράστιο. Δεν πιστεύω ότι έχει τέτοια εντολή εθνική και κοινωνική, αλλά είναι μία γραμμή. Πάντως, αυτό κύριε που Πρόεδρε, δεν είναι γραμμή είναι η καθυστέρηση, το χάσιμο του χρόνου, το σύρσιμο, η διολίσθηση, αυτή όλη η πολιτική που τρώει τις άρκες της χώρας. Διότι εδώ επί 10 εβδομάδες παρακολουθούμε κάθε εβδομάδα το ίδιο. Κάτι γίνεται, κάτι θα γίνει. Βάζετε... Συζητάμε, διαπραγματευόμαστε. Μάλιστα. Και στο αποτέλεσμα τζίφο. Βάζετε ένα διαζευκτικό ή. Ή να μας πει ότι πάμε σε ρήξη ή να προσχωρήσει στην πολιτική που κάναμε εμείς πριν. Ναι. Άλλη οδός δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, κύριε όχι. Πρόεδρε. Δηλαδή, δεν ένα καλύτερο μείγμα πολιτικής δεν Κουσιόνη, μπορεί να επιδιώξει αυτή η κυβέρνηση. Μα αυτό ήταν η δική μας επιδίωξη. Τι είπε χθες ο κύριος Τσίπρας? Λέει, οι δικές μας κόκκινες γραμμές είναι όχι μείωση μισθών και συντάξεων, όχι ομαδικές απολύσεις, όχι νέες απολύσεις στο δημόσιο, όχι αλλαγή της συνδικαλιστικής νομοθεσίας, όχι άνοιγμα του ασφαλιστικού υπό εκβιαστικές συνθήκες. Μα αυτά ήταν οι δικές μας κόκκινες γραμμές. Γι' αυτό δεν είχαμε συμφωνήσει εμείς μέχρι τις εκλογές. Γιατί δεν είχαμε συμφωνήσει? Δεν είχαμε συμφωνήσει γιατί θεωρούμε ότι τώρα πλέον, εν έτη 2015, δεν χρειάζεται η χώρα τέτοιου είδους μέτρα, δεν χρειάζεται μέτρα που προκαλούν ύφεση. Συμφωνώ απολύτως αυτό. Επίσης, δική μας ιδέα είναι να πούμε ότι πρέπει το πρωτογενές πλεόνασμα που επιδιώκουμε να είναι μικρότερο από αυτό που αριθμητικά είχε συμφωνηθεί. Ναι, παρόλα αυτά δεν το πετύχατε αυτό. Εσείς επιδιώκατε να φέρετε τον προϋπολογισμό σε ένα πεδίο που να πιάσει το πλεόνασμα που είχε χαρακτηριστεί ως στόχος. Διότι είναι άλλο να έχεις πλεόνασμα 1% ή 1,5% και άλλο να θέλεις πλεόνασμα 4,5%. Ναι, εσείς για ποιο αυτά πλεόνασμα συνδέουν... δουλεύατε? Δουλεύατε εμείς... για το μεγάλο πλεόνασμα. Όχι, κύριε Κουσιώνη. Εμείς δουλεύαμε για τη στιγμή που θα θέταμε ξανά το ζήτημα του χρέους όπως είχε συμφωνηθεί το 2012 και με τις νέες παραμετρικές αλλαγές θα άλλαζε το μακροοικονομικό πλαίσιο, δηλαδή η μελέτη βιωσιμότητας του χρέους, και θα ήταν αποδεκτό από όλους, δηλαδή και από εμάς και από τους εταίρους, ότι ο στόχος για πρωτογενές πλεόνασμα θα αρκούσε να είναι μικρότερος και άρα να δώσουμε έμφαση όχι στον αριθμητή που είναι το πλεόνασμα, ναι, αλλά στον παρονομαστή που είναι ο ρυθμός ανάπτυξης. Που είπατε για πλεόνασμα. Αυτό όμως
είναι η μεγάλη επιτυχία και η στρατηγική του 2012. Ο κύριος Τσίπρας λέει λοιπόν μετά από 2 μήνες, μετά από 65 μέρες, ότι θα προσχωρήσει λίγο πολύ σε μια πολιτική την οποία καταγγέλει και για την οποία τώρα θέλει και Εξεταστική Επιτροπή. Να για το να δούμε. Δει, ας πούμε, πώς έγινε Επιτροπή, το κούρεμα του χρέους. Μην μου βάζετε όλα τα θέματα μαζί, θα σας τα ρωτήσω. Αλλά επειδή συζητάμε τώρα για το πλεόνασμα, χθες είδαμε τον Πρωθυπουργό να κατηγορεί την προηγούμενη κυβέρνηση, στην οποία ήσασταν αντιπρόεδρος, ότι άλλο πλεόνασμα ανακοινώνεται. Αυτό είναι επίσης μια πρόκληση. Γιατί είναι σοβαρό. Και είναι άλλο βρήκε. Και άλλα χρήματα λέγατε εσείς ότι υπάρχουν στα κρατικά ταμεία, και άλλα χρήματα βρήκε. Εδώ πρέπει να ξέρουμε, επειδή ξέρετε. Οι απόψεις έχουν, εν πάση περιπτώσει, 1 ευρώ. Λοιπόν, τα νούμερα είναι πολύ συγκεκριμένα. Ακούστε, γιατί αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ερώτημα. Καταρχάς, ο κύριος Τσίπρας, ως υπεύθυνος ηγέτης, είναι προφανές ότι ενημερώθηκε από τα αρμόδια όργανα πριν διατυπώσει τις προεκλογικές του υποσχέσεις. Άρα, επισκεπτόμενος την Τράπεζα της Ελλάδος, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Γενικό Λογιστήριο, γιατί σε όλα αυτά είχε πάει προεκλογικά ή. Έκανε την επίδειξη των σχετικών επισκέψεων, άρα είχε πολύ καλή ενημέρωση για το τι συμβαίνει. Θα έπρεπε λοιπόν να ξέρει ο κύριος Τσίπρας ότι το πρωτογενές πλεόνασμα διαμορφώνεται στο τέλος της χρονιάς. Οι αποδοτικοί μήνες είναι ο Δεκέμβριος και οι 2 πρώτοι μήνες του επόμενου έτους, οι οποίοι δημοσιονομικά υπολογίζονται στο προηγούμενο. Άρα δεν είναι υπολογιστή τελευταίοι μήνες. Το προεκλογικό κλίμα. Το κίνημα δεν πληρώνω, δεν πληρώνω. Η υπόσχεση ότι περιμένετε, θα τα χαρίσουμε όλα ή θα τα ξαναρυθμίσουμε όλα ευνοϊκά, δημιούργησαν ένα τεράστιο πρόβλημα και δημοσιονομικό και ταμιακό. Και αυτό αλλίωσε, λέτε, τους αριθμούς. Και ταμιακό. Αλλά τι λέει ο κύριος Τσίπρας. Δεν μας αφήσατε επαρκές πλεόνασμα, δηλαδή μεγαλύτερο πλεόνασμα. Ξέρετε εμείς πώς παραλάβαμε τη χώρα από την κυβέρνηση Καραμαλή το 2009. Με πρωτογενές έλλειμμα 12,5% του ΑΕΠ, με πρωτογενές έλλειμμα 25 δισεκατομμυρίων και με δημοσιονομικό έλλειμμα 15,7% του ΑΕΠ. Αντιλαμβάνεστε πώς γινόταν η διαπραγμάτευση τώρα. Ο κύριος Τσίπρας δυσκολεύεται να κλείσει με μια χώρα που έχει πρωτογενές πλεόνασμα και θετικό ρυθμό ανάπτυξης και υγιείς τράπεζες. Και έχει βελτιώσει και την ανταγωνιστικότητά της. Σκέφτεστε πώς γινόταν η διαπραγμάτευση το 2010, το 2011, το 2012. Κύριε Πρόεδρε, μου το λέτε αυτό για να σας κάνω τώρα την πάση για την Εξεταστική Επιτροπή. Θα επανέλθουμε όμως στο θέμα της διαπραγμάτευσης, γιατί έχω και άλλα ερωτήματα παρακαλώ, να σας κάνω. Επειδή αναφερθήκατε στην κατάσταση την οποία παραλάβατε τότε υπό τον κύριο Παπανδρέου το 2009 από την κυβέρνηση Καραμανλή. Αυτή η Εξεταστική Επιτροπή λοιπόν τώρα που προαναγγέλλεται και προφανώς θα προχωρήσει διότι επαρκούν οι αριθμοί, δεν περιλαμβάνει την περίοδο πριν το 2009. Ναι, αυτό είναι τώρα μια πολιτική πρόκληση. Διότι αυτό τώρα τι είναι. Καταρχάς, γιατί σήμερα η πρόταση για την Εξεταστική Επιτροπή. Χθες ζήτησε συνένεση. Συστράτευση της αντιπολίτευσης. Δεν μας πρότεινε να συναντηθούμε. Δεν πρότεινε να στείλουμε στελέχη μας. Δεν πρότεινε να οργανώσουμε την Εθνική Ομάδα Διαπραγμάτευσης όπως του ζητούσαμε εμείς. Να έρθει στην Εθνική Ομάδα Διαπραγμάτευσης ως αντιπολίτευση. Και την επόμενη μέρα της συνένεσης που υποτίθεται ότι θα ήθελε, θέλει Εξεταστική Επιτροπή. Την οποία Εξεταστική Επιτροπή θέλει να την ξεκινήσει από το 2010. Δηλαδή Εξεταστική Επιτροπή για το μνημόνιο και όχι για τα αίτια της κρίσης. Διότι δεν το μνημόνιο που έφερε την κρίση, αλλά η κρίση που μας ανάγκασε να πάμε στο μνημόνιο, δηλαδή στο δάνειο, για να μην καταστραφούμε. Τότε πώς λέτε θα στηρίξετε αυτή την πρόταση. Μα θα στηρίξουμε την πρόταση καταρχάς γιατί εμείς θέλουμε την Εξεταστική Επιτροπή ως ένα φόρουμ, ως βήμα. Για να γίνει ένας σοβαρός διάλογος. Για να καταγραφεί ιστορικά η προσπάθειά μας. Όλος ο αγώνας μας. Διότι εδώ υπάρχει η εξής μεγάλη παρεξήγηση. Εμείς τι κάνουμε τόσα χρόνια. Γιατί αγωνιζόμαστε. Τι είναι αυτό που νομίζουμε στη συνείδησή μας. Τι είναι αυτό που πιστεύουμε ότι προσφέραμε στον τόπο. Την αποφυγή της καταστροφής. Πολλοί Έλληνες πιστεύουν ότι η χώρα κατεστράφη επειδή έγιναν θυσίες και επιβλήθηκαν περιοριστικά μέτρα για να σώσουμε τα πολύ περισσότερα. Εμείς κάναμε αγώνα να αποφευχθεί η απόλυτη καταστροφή. Βεβαίως και εσείς έχετε λοιπόν παραδεχθεί είναι πάρα πολύ ότι έχουν γίνει λάθη. Μισό λεπτό. Και μισό προφανώς θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι μπορεί να υπάρχουν και συγκεκριμένα θέματα και πολιτικές ευθύνες. Λάθη έχουν γίνει πρωτίστως από τους εταίρους μας οι οποίοι είχαν την δύναμη, αλλά φυσικά και από εμάς. Και επικοινωνιακά λάθη, λάθη πολιτικά υπό την έννοια ότι πληρώσαμε παραπάνω κόστος από ό,τι έπρεπε
και είπαμε περισσότερες αλήθειες από ό,τι έπρεπε και εκτεθήκαμε παραπάνω από ό,τι έπρεπε μέσα στη μάχη, βεβαίως έγιναν. Τέτοια λάθη όμως, λάθη με έναν πολύ συγκεκριμένο ιστορικό σκοπό. Άρα δεν υπάρχει πεδίο αναζήτησης ποινικών ευθυνών, λέτε. Όχι, τι. Λέω ότι δεν υπάρχει, λέτε, πεδίο αναζήτησης ποινικών ευθυνών. Διότι όταν γίνεται μια εξεταστική επιτροπή, κύριε Πρόεδρε, εδώ μιλάμε, τι ποινικές ευθύνες, εδώ την ιστορική μας προσπάθεια την αναγνωρίζει κανείς. Δηλαδή εμείς γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί δέχτηκα να μπω εγώ στη φωτιά ως Υπουργός Οικονομικών τον Ιούνιο του 2011? Γιατί αναλάβαμε αυτό το κόστος? Γιατί κατεστράφει το Πασόκ εκλογικά? Αυτό εμείς θέλουμε να καταγραφεί, να εξεταστεί. Αλλά θέλουμε την επιτροπή αυτή ως μια επιτροπή διαρκή. Μια επιτροπή που θα εξετάσει τι κάνει τώρα ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Βαρουφάκη. Τα λάθη, το κόστος που πληρώνει η χώρα. Η χώρα αυτή τη στιγμή επιδεινώνεται καθημερινά. Που θα ξεκινά από στριμώχνεται πότε? Με την πλάτη στον τοίχο. Που θα έχουμε υστέρηση εισόδων, πότε, διαρροή πρόεδρε. Καταθέσεων, απώλεια του θετικού ρυθμού ανάπτυξης. Αυτό όλο δεν είναι ένα αντικείμενο έρευνας. Και το Μνημόνιο 3, στο οποίο θα πάμε τον Ιούνιο, λεπτό, με το όνομα Νέα Αναπτυξιακή λέτε, Συμφωνία. Λοιπόν, να ξεκινήσει. Εγώ λέω να ξεκινήσει η συζήτηση για τα αίτια της κρίσης. Από την ένταξη στην ΟΝΕ, θα έλεγα. Μάλιστα. Αλλά σίγουρα από το 2004. Διότι η κρίση κορυφώθηκε μεταξύ 2007 και 2009 και παρελήφθη από το ΠΑΣΟΚ. Η βόμβα παρελήφθη. Ενώ βεβαίως τότε θα έπρεπε να έχουμε εξηγήσει στον κόσμο ότι εδώ υπάρχει μια βόμβα η οποία πρέπει να απασφαλιστεί με εθνική συνένεση και όχι με την ευθύνη ενός κόμματος. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εδώ είναι προφανές ότι ο κύριος Τσίπρας έχει κάνει συμφωνίες ασυλίας με ένα μέρος της ελληνικής δεξιάς. Καταρχάς, ένα μέρος της ελληνικής δεξιάς είναι ο εταίρος του, ο κύριος Καμένος, η ΑΝΕΛ, που είναι ένα μέρος της πολύ σκληρής δεξιάς. Με τον δεξιάς. Κύριο Καραμαλή, εννοείται. Και ο κύριος Καραμαλής, βεβαίως. Πιστεύω ότι υπάρχει μια προσπάθεια προστασίας του κυρίου Καραμαλή και της κυβέρνησής του. Που ορμάται από... Αυτό θα το εξηγήσουμε στην Εξεταστική Επιτροπή. Άλλωστε, βλέπετε και το τι έγινε στην διαδικασία εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Εσείς στηρίξατε πάντως τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο. Δεν τον στηρίξαμε. Μην ψηφίσαμε τον κύριο Νίκο Αλιβιζάτο. Α, ναι, με συγχωρείτε. Κάνω λάθος. Ναι, βεβαίως. Ο Προκόπης Παυλόπουλος είναι φίλος μου και είναι άξιος πρόεδρος. Αλλά άλλο τα πρόσωπα, άλλο τα συναισθήματα και άλλο τα ιστορικά και πολιτικά δεδομένα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Διότι ο κύριος Τσίπρας θέλει να κάνει ηγεμονική εντός εισαγωγικών διείσδυση στον χώρο της συντηρητικής παράταξης. Όπως φυσικά κάνει διείσδυση και στον χώρο της παλαιοπασοκικής αντίληψης, η οποία είναι δρεωμένη στη λειτουργία του κράτους, σε κεκτημένα, τα οποία είναι ένα πρόβλημα και αυτά. Κύριε, για τη συζήτησή Βενιζέλο. Μας. Άρα λοιπόν θέλουμε μια συζήτηση η οποία θα είναι έντιμη και ιστορική για την κρίση, όχι για το μνημόνιο ξαφνικά, λες και το μνημόνιο ήταν το πρόβλημα, η άλλη λύση ποια θα ήταν? Η άλλη λύση θα ήταν η καταστροφή. Μάλιστα. Λοιπόν, να σταθούμε εδώ. Και όχι όριο χρονικό τις εκλογές και μετά τις εκλογές τώρα, διότι βαδίζουμε λοιπόν, πλησίστη. Από εδώ να το πιάσουμε. Βαδίζουμε τώρα. Πλησίστη. Γιατί εσείς στο λέτε, μνημόνιο 3 μπράβο, θα βγαίναμε λοιπόν, από το λοιπόν, να έρθουμε σε αυτό το, σε αυτά τα περί μνημονίου 3 που λέτε, που από ό,τι καταλαβαίνω και από τα όσα λέτε εσείς και από τα όσα λένε άλλοι εκπρόσωποι της αντιπολίτευσης, πιστεύετε ότι πηγαίνουμε ντουγρού. Υπάρχει είναι ένα ερώτημα. Προφανές. Εάν συνεχίζετε εσείς το δικό σας πρόγραμμα, γιατί βλέπω ότι ψέγετε για αυτόν τον κύριο Τσίπρα, δεν θα έπρεπε η χώρα να πάρει ένα νέο δάνειο προσεχώς, άρα να μπούμε σε ένα τρίτο μνημόνιο? Το εξήγησα στη Βουλή. Εμείς είχαμε ένα σχέδιο που έλεγε ότι η χώρα παίρνει τις υπολοιπόμενες δόσεις του δανείου, γιατί μας χρωστάν δόσεις από το 2014. Ναι. Συνεχίζεται το δάνειο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου που φτάνει μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2016. Εμείς θέλαμε αυτό να μετατραπεί σε προληπτικό, εάν δεν μπορούσαμε να πάρουμε καλύτερα επιτόκια από τις αγορές. Βγαίνουμε από το μνημόνιο, πηγαίνουμε στην προληπτική πιστωτική γραμμή έχοντας ως απόθεμα τα 11 δισεκατομμύρια του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Στήριξης που τα πήρε πίσω η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από τα χέρια του κυρίου Τσίπρα και του κυρίου Βαρουφάκη. Που και αυτό θα προέβλεπε μια συμφωνία. Βεβαίως συμφωνία, αλλά μια συμφωνία άλλου τύπου. Μια συμφωνία η οποία οδεύει στην έξοδο από το μνημόνιο. Για και μια οδεύει συμφωνία άλλου τύπου μιλάει και ο κύριος Τσίπρας. Μιλάει για ένα αναπτυξιακό συμβόλαιο. Όχι, αυτό είναι ένα άλλο όνομα.
Δεν είναι συμφωνία άλλου τύπου. Αυτό είναι ένα επικοινωνιακό τέχνασμα. Συμφωνία άλλου τύπου, ξέρετε τι σημαίνει. Συμφωνία άλλου τύπου σημαίνει γυρίζω στην ομαλότητα σιγά σιγά προστατευμένα και δυστυχώς ή ευτυχώς ομαλότητα σημαίνει δυνατότητα να πάω πίσω στις αγορές και να δανείζομαι από τις αγορές. Κανονικά κράτη, κυρίαρχα κράτη, είναι στις μέρες μας, ευτυχώς ή δυστυχώς, τα κράτη που δανείζονται με ικανοποιητικά επιτόκια από τις αγορές. Άρα λοιπόν εμείς είχαμε χρηματοδοτικό πρόγραμμα, το οποίο ήταν οι υπολοιπόμενες δόσεις των δύο δανείων, του Ευρωπαϊκού που τελειώνει και του Δουνουτού, μάλιστα, η προληπτική πιστωτική γραμμή λοιπόν, και ξαναπώ, η επιστροφή στις αγορές. Αντί λοιπόν ο κύριος Τσίπρας να αξιοποιήσει τον Φεβρουάριο, να θέσει τα θέματα του, αυτά όλα τα ουσιαστικά, να πει ποια είναι η λίστα μεταρρυθμίσεων, να κλείσει τη συμφωνία και να προχωρήσει έτσι όπως είχε σχεδιαστεί, τα κατέστρεψε όλα ως πλαίσιο, δημιούργησε καχυποψία, εκτινάχθηκαν τα επιτόκια τα ελληνικά, ξανακρεμαστήκαμε στα μανταλάκια των διεθνών μέσων ενημέρωσης, προκαλέσαμε δυσπιστία, υποβάθμιση της χώρας στους οίκους αξιολόγησης και βγάλαμε τα μάτια μας. Και τώρα βεβαίως μένουμε στο μνημόνιο το ισχύον, το τρέχον μέχρι 30 Ιουνίου, αγωνιζόμαστε να πάρουμε μία δόση του τρέχοντος μνημονίου και η προοπτική είναι μια αναπτυξιακή συμφωνία, λέει ο κ. Τσίπρας, το ρωτάω χθες. Θα προβλέπει δάνειο αυτή η συμφωνία? Θα προβλέπει όρους δανειοδότησης? Εφόσον προβλέπει δάνειο και όρους, είναι μνημόνιο. Να σας ρωτήσω το εξής, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Τσίπρας κάνει μια σκληρή διαπραγμάτευση. Εσείς τη θεωρείτε υπερβολικά ρυψοκίνδυνη? Να διατυπώσω λίγο το ερώτημα. Σε κάθε περίπτωση όμως, ο κύριος Τσίπρας έχει την ψήφο του ελληνικού λαού. Μα βεβαίως, και εμείς την αυτό που εσείς τώρα. Σας διαφεύγει. Μισό λεπτό, όχι, δεν μου διαφεύγει. Δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Αυτό που εσείς περιγράφετε ως τη συνέχεια της δικής σας διακυβέρνησης, το δικό σας πλάνο, το δικό σας σχέδιο, το περιγράψετε και εσείς πολύ αναλυτικά προεκλογικά. Το καταδίκασε ο ελληνικός λαός. Έδωσε λοιπόν μία εντολή στον κύριο Τσίπρα να μην ακολουθήσει προφανώς την οδό που εσείς ακολουθούσατε. Και να ακολουθήσει ποια οδό? Τι είπε στον ελληνικό λαό ο κύριος Τσίπρας? Ο κύριος Τσίπρας είπε ότι δεν θα πληρώσω το επαχθές χρέος. Και τώρα λέει όχι, βεβαίως θα εφαρμόσω αυτά που συμφώνησε η προηγούμενη κυβέρνηση το 2012. Έλεγε ο κύριος Τσίπρας, δεν θέλουμε τις δόσεις, θέλουμε να μας δώσει παραπάνω λεφτά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα από τον μηχανισμό έκτακτης ρευστότητας, τον ΕΛΑ. Δεν γίνεται αυτό, γιατί αυτό είναι νομισματική χρηματοδότηση που απαγορεύεται. Mm-hmm. Λέγανε, δεν συζητάμε με την Τρόικα και τώρα συζητάνε με τους τρεις θεσμούς. Λόγια. Εσείς τι εντύπωση έχετε? Τι ψήφισε το 36% του ελληνικού λαού που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ? Ψήφισε την ρήξη ή ψήφισε... Ψήφισε μια άλλη πολιτική. Μια άλλη πολιτική. Ποια? Ποια? Ποιος μπορεί να περιγράψει ποια είναι η άλλη πολιτική? Την διαμορφώνουν τώρα αυτοσχεδιάζοντας. Κάθε εβδομάδα, κάθε μέρα έχουμε μια άλλη λίστα, μια άλλη ιδέα, μια άλλη πρωτοβουλία. Τι ψηφίστηκε? Ψηφίστηκε κάτι που δεν ήξερε κανείς. Κάτι που δεν το ξέρει κανείς ούτε τώρα. Κάτι που φτιάχνεται στο εργαστήριο αυτή τη στιγμή. Ποια είναι η πολιτική? Να ρωτήσω κάτι, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Τσίπρας και το κόμμα του πήρε το υψηλό ποσοστό του 36% καθόλου ευκαταφρόνητο. Πολύ υψηλό ποσοστό. Όμως, μαζί με τον κύριο Καμένο αθροίζουν 42%. Η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ τον Ιούνιο του 2012 αθρίζαμε το 47% του ελληνικού λαού. Τι θα πει αυτό, κύριε Πρόεδρε? Ότι και εμείς είχαμε την εντολή του ελληνικού λαού. Μας το αναγνώρισε ποτέ ο κύριος Τσίπρας αυτό? Σας την πήρε πίσω. Όχι, με συγχωρείτε. Μας το αναγνώρισε αυτό ποτέ ο κύριος Τσίπρας? Μεταξύ Ιουνίου 2012 και Ιανουαρίου 2015 υπήρξε μία μέρα. Θυμάστε μία μέρα. Μάλιστα, τώρα που αναγνώρισε ο κύριος Τσίπρας, μισό λεπτό, την εντολή του ελληνικού λαού, την νοημοποίησή μας και μας βοήθησε σε κάτι? Θέλω να έρθω όχι, τώρα στο εξής. Όχι, με συγχωρείτε, επικαλούμε την δημοσιογραφική σας ικανότητα και οξυδέλτια. Κύριε Πρόεδρε, δεν έχει σημασία. Αυτά τα δυόμιση χρόνια, θυμάστε μία μέρα δημοκρατικής και θεσμικής γενναιότητας να πει η αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ ότι ρε παιδιά, έχετε την εντολή του ελληνικού λαού, κερδίσατε τις εκλογές, να βοηθήσουμε κι εμείς? Πάντα η αξιωματική αντιπολίτευση ρίχνει πέτρες. Όχι, με συγχωρείτε. Διότι εμείς τώρα λέμε, να η πρότασή μας, να η στήριξή μας, να η βοήθειά μας. Εδώ είμαστε, δεν μας ζητάνε βοήθεια. Εποχές, νέες ανάγκες. Δεν μας ζητάνε. Να ρωτήσω. Παρατηρήσατε ότι χθες ο κύριος Τσίπρας ως ηγεμόν έμπλεος αλαζονίας δεν αναφέρθηκε μία φορά στο ΠΑΣΟΚ και στο όνομά μου?
Σας πικραίνει αυτό προσωπικά, σας προκαλεί προσωπική πικρία αυτό, γιατί το αναφέρετε? Με ευχαριστεί, διότι μου αφήνει περισσότερο χώρο. Αλλά δεν σας κάνει εντύπωση ότι δεν ενδιαφέρεται? Και γιατί δεν απευθύνθηκε στο ΚΚΕ? Γιατί? Καλά, ο κύριος Μιχαλολιάκος στηρίζει αυτεπαγγέλτος την κυρία Κωνσταντοπούλου. Γιατί δεν μας φωνάζει θεσμικά να συζητήσουμε? Μισό λεπτό. Θέλετε να πείτε ότι αυτή η θετική στάση, γιατί είναι σοβαρό αυτό που λέτε, απέναντι στην κυβέρνηση που εμφάνισε χθες ο κύριος Μιχαλολιάκος, ξεκινά από τις κινήσεις της κυρίας Κωνσταντοπούλου? Λέω, μα η συνάφη αυτή έχει αναλυθεί. Μην επανέλθουμε σε αυτό. Είναι δευτερεύον ζήτημα. Το πρωτεύον ζήτημα είναι. Δευτερεύον, γιατί είναι σαν να περιγράφεται μια συναλλαγή τώρα, κύριε Πρόεδρε. Με συγχωρείτε. Δεν καταλαβαίνω. Δεν βλέπετε να υπάρχει μια εμπάσχευση φιλική σχέση? Δεν βλέπετε να υπάρχει μια ροπή συμπάθειας? Δεν το βλέπετε αυτό? Δεν είναι προφανές? Είναι. Λοιπόν, τώρα σας λέω την ουσία του θέματος. 18 Φεβρουαρίου ζητάω συνάντηση από τον κύριο Τσίπρα. Πηγαίνω στο Μέγαρο Μαξίμου. Του λέω, αγαπητέ κύριε Πρωθυπουργέ, γιατί δεν συνεχίζετε από εκεί που είχαμε αφήσει εμείς τη διαπραγμάτευση? Προσθέστε κόκκινες γραμμές. Δεν είναι υποχρεωμένος να το δεχτεί πάντως, επειδή του το είπα. Πάρτε την παράταση της κύριας σύμβασης χρηματοοικονομικής διευκόλυνσης. Αυτή υπογράψαμε, αυτοί θα σας ζητήσουν να υπογράψετε. Διαβάστε την, να ξέρετε περί τίνος πρόκειται. Την έδωσα και στη Βουλή μετά. Γιατί η Βουλή δεν έχει κυρώσει τη σύμβαση αυτή? Είναι δυνατόν να μην γίνεται καμία συζήτηση επί του συγκεκριμένου? Εσείς τι εξήγηση δίνετε σε αυτό? Ότι δεν θέλει να διαμορφώσει, να δημιουργήσει προβλήματα στον εσωτερικό του συσχετισμό. Δεν θέλει να βάλει τους βουλευτές του να διαβάσουν ότι αυτά που έφτυνε το αγγλικό δίκαιο, η δικαιοδοσία των δικαστηρίων του Λουξεμβούργου, το μνημόνιο, γιατί αυτά λέγονται μέσα στο κείμενο, η Τρόικα, οι αξιολογήσεις, έχουν υπογραφεί και από τον κύριο Βαρουφάκη. Μάλιστα. Να ρωτήσω γιατί, το εξής τώρα, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο ακόμη. Δεν είχαν συνειδητοποιήσει τότε ότι τους έχουν βάλει όρο να επιστραφούν αμέσως τα 11 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής και τώρα εκλιπαρούν να πάρουν πίσω ξανά το 1,2 δις. Ξέρετε πόσο κρίσιμο ήταν τα 11 δις? Τα 11 δις ήταν το κλειδί για την προληπτική πιστωτική γραμμή. Το κλειδί για την έξοδο από το μνημόνιο χωρίς νέο δάνειο. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα πώς αντιμετωπίζετε μια προσπάθεια που βλέπουμε ότι γίνεται. Θα κλείσουμε με αυτό. Πώς αντιμετωπίζετε την προσπάθεια που βλέπουμε ότι γίνεται από την κυβέρνηση και για εναλλακτικές πηγές χρηματοδότησης? Εντάξει, αυτά είναι τώρα πεδαριώδη. Αυτά τα έχουμε ζήσει στο παράδειγμα της Κύπρου. Η Κύπρος δεν μπήκε στο μνημόνιο την πρώτη μέρα. Είπε ότι δεν θέλουμε το σχέδιο Α, είναι σκληρό. Θα αναζητήσουμε ένα σχέδιο Β. Mm-hmm. Πήγε ο Υπουργός Οικονομικών της Κύπρου, κύριος Σαρής, στην εποχή εκείνη στη Μόσχα. Ζητούσε 2 δισεκατομμύρια. Δεν τα βρήκε τα 2 δισεκατομμύρια. Δεν υπάρχουν εναλλακτικές πηγές χρηματοδότησης για μια ανεπτυγμένη ευρωπαϊκή χώρα, μέλος της Ευρωζώνης, η οποία έχει πάρει δάνειο 250 δισεκατομμύρια από την Ευρωζώνη και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Σας έχω πει, δεν υπάρχει άλλη φορά σε προηγούμενη συζήτησή μας, δεν υπάρχει άλλη χώρα που να έχει πάρει τέτοια βοήθεια. Τώρα η Ουκρανία, μια χώρα 50 εκατομμυρίων, αναζητά ένα δάνειο 50 δισεκατομμυρίων. Και εμείς μια χώρα 11 εκατομμυρίων ανθρώπων έχουμε πάρει ήδη 250 δισεκατομμύρια. Επειδή έχετε χρηματίσει και Υπουργός Εξωτερικών, κύριε Πρόεδρε, συνολικά αυτό το άνοιγμα προς τη Ρωσία, πώς το βλέπετε? Είδα σήμερα και τον κύριο Τσίπρα στο ΙΤΑΡΤΑΣ να τάσετε κατά των κυρώσεων. Αυτό το είχαμε συζητήσει. Ο κύριος Τσίπρας έχει συμφωνήσει για τις κυρώσεις στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Η Ελλάδα συμφώνησε με τις κυρώσεις επί των ημερών της νέας κυβέρνησης και στο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων και στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Υπάρχουν πολλές χώρες, για να είμαι ειλικρινής, υπάρχουν πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μιλάνε συμπαθητικά για τη Ρωσία, που θέλουν μια μετριοπαθή πολιτική. Θα σας πω ότι η Γερμανία είναι μια από τις χώρες αυτές. Η Γερμανία είναι μια από τις χώρες που έχει πολύ μετριοπαθή στάση σε σχέση με τη Ρωσία. Και εμείς είμαστε μετριοπαθής χώρα. Όμως η ευρωπαϊκή πολιτική στα θέματα των κυρώσεων είναι αραγής και ενιαία. Μία τελευταία λέξη για την πράξη νομοθετικού περιεχομένου στην οποία αναφερθήκατε πριν, γιατί υπονοήσατε ότι υπάρχουν. Ναι. Καταρχάς, σας φαίνεται περίεργο. Ότι εδώ υπάρχει
Καταρχάς, μια κάλυψη κάποιων συμφερόντων. Θα σας πω, τι δείτε, εννοείται. Δείτε τη διαδικασία. Ψηφίζετε με την κατεπίγουσα διαδικασία η ρύθμιση για τις 100 δόσεις. Παρότι θα μπορούσε εννοείται να ψηφιστεί κάτι συγκεκριμένο, κανονικά. Κύριε Πρόεδρε, λεπτό, γιατί έχω ελάχιστο χρόνο. Και αφού ψηφίζετε, λέμε στη Βουλή, γιατί δεν διατηρείτε το όριο του 1 εκατομμυρίου στις οφειλές. Λένε γιατί θέλουμε να διευκολύνουμε και μεγαλύτερους οφειλέτες. Και την επόμενη μέρα, εκτός Βουλής, φέρνουν πράξη νομοθετικού περιεχομένου που επίσης είχαν καταγγείλει άπειρες φορές ως μέθοδο και καταργούν όχι μόνο τα πρόστιμα και τις προσαυξήσεις λόγω καθυστέρησης ή αδυναμίας καταβολής. Κύριε Πρόεδρε, είναι απλή ερώτηση. Λέτε ότι πάνε να εξυπηρετήσουν κάποιους συγκεκριμένους ποινές οι οποίες έχουν επιβληθεί για πλαστά και εικονικά τιμολόγια και για λαθρεμπόριο. Όχι για αδυναμία ή καθυστέρηση καταβολής. Έχετε παραπάνω καταβολής. Στοιχεία. Όχι, θα δούμε τώρα ποιοι θα ωφεληθούν. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Βενζέλο, για αυτή τη συζήτηση που είχαμε. Κυρίες και κύριοι, αμέσως μετά όλες τις τελευταίες εξελίξεις για την υπόθεση ομοιρίας του εισαγγελέα από ενόπλους στην Τουρκία. Έχουμε συντερακτικές εξελίξεις, κυρίες και κύριοι, στην Τουρκία, στην υπόθεση ομοιρίας του εισαγγελέα από ενόπλους. Έχουμε αιματηρή κατάληξη. Γιώργο Φελίδη, τι συμβαίνει? Ακριβώς, η αμπαράς πυροβολισμών και εκρήξεις που αποδίδονται σε κροτίδες λάμψης ακούστηκαν λίγο πριν τις 9 μέσα στο δικαστικό μέγαρο, όπου δύο ένοπλοι κρατούσαν όμηρο από το μεσημέρι τον εισαγγελέα Μεχμέτ Σελίμ Κιράζ. Πλάνα από τουρκικά μέσα δείχνουν ασθενοφόρο με τις σιρήνες στη διαπασόν να φεύγει με ηλικιώδη ταχύτητα από το σημείο, μεταφέροντας τον εισαγγελικό λειτουργό που έχει πυροβοληθεί, ενώ και οι δύο δράστες εξοντώθηκαν από τα μέλη των ειδικών δυνάμεων που εισέβαλαν στο κτίριο, σύμφωνα με τα τοπικά μέσα και ανταποκριτές που προσπάθησαν να πλησιάσουν το σημείο. Εδώ βλέπουμε τα πλάνα από την διακομιδή του εισαγγελικού λειτουργού στο νοσοκομείο. Ο διοικητής αστυνομίας είπε ότι υποβάλλεται αυτή την ώρα σε εγχείρηση ο εισαγγελέας, χωρίς να δώσει λεπτομέρειες για το πού είχε τραυματιστεί. Ο εισαγγελέας αυτός, να θυμίσουμε, διενεργούσε έρευνα για το θάνατο του 15χρονου Μπερκίν Ελβάν από αστυνομικά πυρά στις αντικυβερνητικές διαδηλώσεις του 2013. Οι απαγωγείς, όπως βλέπουμε εδώ στο βίντεο, με το πιστόλι στον κρόταφο, απαιτούσαν να λογοδοτήσουν οι υπεύθυνοι της δολοφονίας του εφήβου. Μάλιστα, λοιπόν, αιματηρή κατάληξη αυτό το θρίλερ που βρίσκεται σε εξέλιξη από το μεσημέρι. Σε ευχαριστούμε, Γιώργο. Κατερίνα Χρυστοφυλλίδου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ένα Σία. Κρίσιμο αγροτικό προϊόν του Μεσογειακού Νότου απειλείται από έναν εισβολέα τα ελαιόδεντρα της Ιταλίας και όχι μόνο, έχουν προσβληθεί από μια ασθένεια που καταστρέφει την παραγωγή λαδιού. Η είδη εισβολή γενικότερα είναι μια μεγάλη απειλή για όλη την αγροτική παραγωγή της Ευρώπης. Στην προκειμένη περίπτωση πρόκειται για ένα βακτήριο είδος εισβολέας που εισήχθη από την Κεντρική Αμερική, πιθανότατα μέσω καλοπιστικών φυτών που δεν ελέγχθηκαν και το οποίο, σύμφωνα με τους επιστήμονες, προσβάλλει 150 διαφορετικά φυτά, ανάμεσα σε αυτά ελιές, αμπέλια, αμυγδαλιές και πολλά άλλα. Η Ελλάδα στάθηκε τυχερή μέχρι σήμερα, όμως επειδή η ασθένεια διαδίδεται ταχύτατα, πρέπει να ληφθούν άμεσα μέτρα προστασίας. Αρχικά ξεραίνει τα φύλλα και προκαλεί καχεξία στον καρπό. Με την πάροδο του χρόνου αφυδατώνει και νεκρώνει το ελαιόδεντρο. Ο ένοχος για τη μεγάλη ζημιά που προκλήθηκε στην ελαιοπαραγωγή στην Ιταλία είναι ένα είδος εισβολέας. Ένα εισαγόμενο βακτήριο, η Xylella fastidiosa, που ήρθε πιθανότατα από την Κεντρική Αμερική μέσω καλοπιστικών φυτών. Αν και δεν αποκλείεται η καταστροφή της παραγωγής, να οφείλεται και σε ένα πλέγμα παραγόντων. Στην Απουλία, το φωνικό βακτήριο, από όταν εμφανίστηκε το 2010, κατέστρεψε μεγάλο μέρος της παραγωγής, καθώς μεταδόθηκε γρήγορα μέσω των εντόμων σε έκταση 80.000 στρεμμάτων. Μοιραίο φόβος είναι μήπως η ασθένεια επεκταθεί και στην Ελλάδα. Φυσιολογικά θα έλεγα ότι αφού βρίσκεται στη γειτονική Ιταλία, κινδυνεύουν γεωγραφικά καθαρά, κυρίως οι δυτικές περιοχές της χώρας. Πρέπει όμως να είμαστε προσεκτικοί, γιατί προσβάλλει μεγάλο αριθμό φυτών, γύρω στα 150 φυτικά είδη. Στην Κεντρική Αμερική το ίδιο βακτήριο προσβάλλει και τα εσπεριδοειδή, φόβος που ευτυχώς δεν επιβεβαιώθηκε στην Ευρώπη. Πάντως την άνοιξη ο κίνδυνος ταχείας μετάδοσης της ασθένειας από χώρα σε χώρα είναι μεγαλύτερος, καθώς τα τζιτζικάκια, όπως ονομάζονται τα έντομα φόρης του βακτηρίου, πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα και ενδέχεται να μεταφερθούν από τη μία χώρα στην άλλη πάνω σε εισαγόμενα φυτά, τα οποία θα πρέπει από εδώ και στο εξής να ελέγχονται συστηματικά και σχολαστικά πριν μπουν στη χώρα. Το σημαντικό είναι οι ύποπτες για εμφάνιση της ασθένειας περιοχές της Δυτικής Ελλάδας να βρίσκονται σε συνεχή εποπτεία τόσο από τους ίδιους τους παραγωγούς όσο και από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Τα συμπτώματα της ασθένειας μοιάζουν πολύ με μια άλλη κοινή ασθένεια της ελιάς που ονομάζεται βερτισιλίωση. Τα καλά νέα της ημέρας του αφιέρωμα σε πάρο και κουφονίσια από το πιο διάσημο ταξιδιωτικό περιοδικό.
Το ταξιδιωτικό περιοδικό Conas Traveler έκανε ένα υπέροχο αφιέρωμα στην Πάρο και τα Κουφονίσια, θέλοντας να εμνήσει την ανυπέρβλητη ομορφιά των νησιών της Ελλάδας. Πέραν όμως του εκτενούς αφιερώματος στα δύο πανέμορφα νησιά μας, δεν παρέλειψε να μνημονεύσει και άλλα δημοφιλή νησιά του Αιγαίου και του Ιωνίου, τονίζοντας την πληθώρα των εναλλακτικών που υπάρχουν. Η φωτογράφος Γκαμπριέλα Ερνάν ανέλαβε να εμπνεύσει τους Αμερικανούς τουρίστες να τα επισκεφθούν, απαθανατίζοντας τις πανέμορφες παραλίες, το πεντανόστιμο φαγητό και τη σαγηνευτική. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Θετικά αποτιμάται από την ΑΕΚ η χθεσινή συνάντησή της με το Δήμο Νέας Φιλαδέλφειας για την κατασκευή γηπέδου στην ιστορική της έδρα. Η UEFA ανακοίνωσε θεαματική αύξηση των χρημάτων για τους συλλόγους που θα συμμετέχουν τα επόμενα τρία χρόνια στις διοργανώσεις της, ενώ μνήμες 2004 θα ξυπνήσουν αύριο στην Κύπρο. Μνήμες από το 2004 θα ξυπνήσουν ξανά. Η ομάδα των Ζαγοράκη, Τσιάρτα, Νικοπολίδη, Καραγκούνη και του Ότορε Χάγκελ, που αναδείχθηκε πρωταθλήτρια Ευρώπης, επιστρέφει στο γήπεδο, αυτή τη φορά για φιλανθρωπικό σκοπό. Η Εθνική Ελλάδος θα αντιμετωπίσει την αντίστοιχη της Κύπρου του 2004 το απόγευμα της Τετάρτης στο ΓΑΣΥΠΗ της Λευκωσίας και τα έσοδα θα διατεθούν στην οργάνωση των εθελοντών γιατρών. Εμπνευστές της ιδέας ήταν οι ευρωβουλευτές Ελένη Θεοχάρους και Θοδωρής Αγοράκης. Στην ΑΕΚ μπορούν πλέον να χαμογελούν μετά τις τελευταίες εξελίξεις στο θέμα της κατασκευής του γηπέδου στη Νέα Φιλαδέλφεια. Παρά το γεγονός ότι ο Δήμαρχος της πόλης κάνει λόγο για συνεννόηση και όχι για συμφωνία, το γεγονός ότι η Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας έχει ήδη απορρίψει την προσφυγή που κατέθεσε ο Δήμος κατά του νόμου στον οποίο στηρίζεται η κατασκευή της Αγίας Σοφιάς, ανοίγει το δρόμο στους κυτρινόμαυρους για την επίτευξη του μεγάλου στόχου. Το ενδιαφέρον του για την απόκτηση του πλειοψηφικού πακέτου των μετοχών της ΠΑΕ ΟΦΗ γνωστοποίησε με ανακοίνωση που εξέδωσε ο Φώτης Τσάλος. Ο πρόεδρος της Χερσονήσου, η οποία αγωνίζεται στη δεύτερη κατηγορία της ΕΠΣ Ηρακλείου, τονίζει μεταξύ άλλων ότι βρίσκεται σε συζητήσεις με επιχειρηματίες του νησιού προκειμένου να αναλάβουν από κοινού τον ΟΦΗ, ενώ δεν παρέλειψε να επιτεθεί και στις προηγούμενες διοικήσεις της ΠΑΕ, οι οποίες, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει, φρόντιζαν για τα συμφέροντα άλλων και όχι για αυτά της ομάδας. Αυξάνονται θεαματικά τα έσοδα των ομάδων που θα συμμετέχουν στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις την τριετία 2015-18. Όπως ανακοίνωσε η UEFA, θα μπαίνουν περισσότερα χρήματα στο ταμείο των ομάδων, τόσο για την παρουσία τους στους ομίλους του Champions League και του Europa League, όσο και αυτά για την κατάκτηση βαθμών ή προκρίσεων στην επόμενη φάση, γεγονός που κάνει ακόμη πιο δελεαστική και κερδοφόρα την παρουσία των συλλόγων στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Μία ματιά τώρα, κυρίες και κύριοι, στις αγορές. Ο Γενικός Δείκτης σήμερα στην Αθήνα παρουσίασε μικρή άνοδο. Στις ευρωπαϊκές αγορές είχαμε πτώση. Πάμε στη Wall Street. Πριν από λίγο είχαν απώλειες Dow Jones και Nasdaq. Στις ισοτιμίες υποχώρησε το ευρώ εναντίον του δολαρίου και του γιένα. Μετάβλητη ισοτιμία δολαρίου γιέν. Πτώση στις τιμές του αργού πετρελαίου. Η τιμή του χρυσού ενισχύθηκε στα 1.187 δολάρια η ουγγιά. Και πάμε τώρα στα νέα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Τα νέα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Εικόνες από μια άλλη εποχή, όχι πολύ μακριά από αυτή που ζούμε, μόλις 20 με 30 χρόνια πριν. Τότε που η πληροφορική έκανε τα πρώτα της βήματα στη χώρα μας. Ο Γιώργος Τσεκούρας, διευθυντής του Μουσείου Πληροφορικής, μας δείχνει ένα σκληρό δίσκο περί τα 25 με 30 κιλά, και μόλις 4 kilobyte χωρητικότητα. Στο Ελληνικό Μουσείο Πληροφορικής μπορεί κανείς να συναντήσει παλιούς υπολογιστές, οι οποίοι πιάνανε πολύ μεγάλο χώρο. Ακόμη να δει μνήμες RAM, οι οποίες ήταν πάρα πολύ μικρές σε χωρητικότητα. Σκληροί δίσκοι, οι οποίοι ήταν τεράστιοι σε μέγεθος και μικρή σε χωρητικότητα. Να κάνει ένα μικρό ταξίδι στην ενότητα της πληροφορικής και να μάθει πως κάτι που σήμερα έχει στη τσέπη του είναι το κινητό του. Κάποτε ήταν μια συσκευή η οποία έπιανε πάρα πολύ μεγάλο χώρο και είχε πολύ μικρές δυνατότητες. Αλλαγές στη φορολογία επαγγελματιών που αμείβαν τον μπλοκάκι. Ο φοροτεχνικός Αντώνης Μουζάκης εξηγεί το τι πρέπει να προσέξουν οι φορολογούμενοι. Όσοι παρέχουν υπηρεσίες ή έχουν σύμβαση έργου με τρεις τουλάχιστον εργοδότες, σε έναν από αυτούς λαμβάνουν αμοιβή που είναι μεγαλύτερη από το 75% του συνόλου, μπορούν να φορολογηθούν με την κλίμακα των μισθωτών, που σαφώς είναι ευμενέστερη για αυτούς που έχουν λίγα μικρά εισοδήματα, από την άλλη κλίμακα της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Βεβαίως όμως πρέπει να έχουν κατά νου το εξής, ότι δεν μιλάμε για αυτούς που έχουν εμπορική δραστηριότητα, δηλαδή μεσίτες, ασφαλιστές κτλ., αλλά αυστηρά για αυτούς που είναι ελεύθεροι επαγγελματίες κατά τον νόμο. Υποχρεωτικά όμως επίσης θα πρέπει να έχουμε έδρα στο σπίτι. <Το->
Μελέτες συμπεριφοράς πλοίων, προσομοιώσεις, καινοτόμες σχεδιάσεις πρωτότυπων πλοίων είναι μερικά από τα αντικείμενα ερευνών του Εργαστηρίου Μελέτης Πλοίου του Μετσόβιου Πολυτεχνείου της Αθήνας, στα οποία προείσταται ο καθηγητής Απόστολος Παπανικολάου. Σήμερα, ζώντας σε ένα περιβάλλον αρκετά δύσκολο από πλευράς οικονομικών συνθήκων, όπου οι αμοιβές γενικότερα και στον ιδιωτικό τομέα είναι πάρα πολύ χαμηλές, οι δυνατότητες αυτές απασχόλησης ελληνικά προγράμματα για νέους ανθρώπους είναι σημαντικές κατά τη γνώμη μου. Έχουμε πάλι τώρα κάποιο καινούριο κύμα το οποίο θα επιστρέψει στα πανεπιστήμια, εφόσον βέβαια υπάρχει δυνατότητα απασχόλησης ελληνικά προγράμματα. Βλέπετε γύρω μας, έχουμε πολλά πρότυπα πλοίων, τα οποία είναι υποκλίμακα κατασκευασμένα στο εργαστήριο και αφορούν είτε σε υπάρχοντα πλοία, τα οποία κυκλοφορούν διεθνώς ή και στις ελληνικές θάλασσες, είτε σε νέες σχεδιάσεις, τις οποίες εκπονούμε εμείς. Η ερευνητική ομάδα των ναυπηγών έχει διεκπεραιώσει τουλάχιστον 60 ερευνητικά προγράμματα. Για το πλούσιο ερευνητικό της έργο και τη σημαντική συνεισφορά της στην ναυπηγική, έλαβε το 2010 το Διεθνές Βραβείο, που αποτελεί την υψηλότερη διάκριση στο χώρο της ναυπηγικής. Η ελληνική ναυτιλία και η τεχνική διαχείριση, αλλά και η διαχείριση γενικότερα των πλοίων στην Ελλάδα, είναι σε ένα πάρα πολύ υψηλό επίπεδο και είναι ίσως το μόνο αντικείμενο που έχουμε έναν διεθνή ανταγωνισμό. Ήταν τα νέα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Vodafone. Power to you. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Η μικρή άνοδος της θερμοκρασίας θα είναι το κύριο χαρακτηριστικό του αυριανού καιρού. Ας ξεκινήσουμε όμως πρώτα με τις φωτογραφίες που εσείς μας στέλνετε στο skykeros.gr. Η πρώτη φωτογραφία είναι Ανατολή στα Γρεβενά. Ο Σοκράτης ανέβασε τη φωτογραφία, υπέροχη εικόνα. Η επόμενη είναι Άγιοι Θεόδωροι με βροχή, μαυρόασπρη φωτογραφία. Και η τελευταία φωτογραφία είναι όταν το ροζ του λουλουδιού συναντάει το γαλάζιο της θάλασσας. Ήδρα λοιπόν από τη Μαρία, skykeros.gr. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Ανεβάζετε τις φωτογραφίες σας και βλέπετε τον καιρό. Αύριο λοιπόν Τετάρτη, γενικά έθριος θα είναι ο καιρός στη χώρα μας. Από το απόγευμα όμως τα Ιόνιο και τα Ηπειρωτικά θα συννεφιάσει. Στα βόρειο-δυτικά και τα βόρεια θα σημειωθούν τοπικές βροχές. Απόγευμα προς το βράδυ. Οι άνεμοι θα πνέουν από δυτικές-νοτιοδυτικές διευθύνσεις στο Ιόνιο 3 με 5 μποφόρ, νότιο στο Αιγαίο 4 με 6, στο νότιο-δυτικό Αιγαίο πρόσκαιρα μέχρι 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα ανέβει το μεσημέρι στα ανατολικά Ηπειρωτικά έως 23 βαθμούς και στην υπόλοιπη χώρα έως 20 με 21 βαθμούς. Γενικά έθριος ο καιρός στην Αττική, δυτική άνεμη 3 με 5 μποφόρ και η θερμοκρασία στην Αθήνα από 10 έως 22 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη αρχικά έθριος καιρός, από το απόγευμα όμως θα συννεφιάσει, η πιθανότητα βροχής εκεί είναι μικρή. Η άνεμη αρχικά μεταβλητή 3 με 4 μποφόρ, από το απόγευμα θα γίνουν βόρειο-δυτική 5 με 6 μποφόρ και η θερμοκρασία στην πόλη από 9 έως 19 βαθμούς. Την Πέμπτη τώρα οι βροχές που θα εκδηλώνονται στην Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη και το Ανατολικό Αιγαίο σχετικά γρήγορα θα σταματήσουν και ο καιρός στη συνέχεια θα είναι με λίγη συννεφιά σε όλη τη χώρα και αρκετή ηλιοφάνεια. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρει παντού 4 με 6 και στο Αιγαίο τοπικά 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή πτώση. Την Παρασκευή δεν περιμένουμε βροχές στη χώρα μας, λίγη συννεφιά και αρκετή ηλιοφάνεια. Το Σάββατο αρχικά η μέρα θα είναι καλή, ωστόσο από το απόγευμα στα δυτικά. Απόγευμα προς το βράδυ, στα δυτικά και κυρίως στα βορειοδυτικά, θα σημειωθούν τοπικές βροχές. Την Παρασκευή άνεμοι θα είναι βόρειοι, το Σάββατο όμως θα επικρατήσουν νοτιάδες και η έντασή τους 4 με 6 μποφόρ. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα νεότερα στοιχεία για τον καιρό. Καλό σας βράδυ. Και εδώ ολοκληρώθηκε, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας. Ακολουθεί η ξένη σειρά Elementary από εμάς. Καλή σας νύχτα.